Πάλι χαίρομαι που σας βλέπω κοντά μας, εδώ στο Δήμο Περιστερίου. Θα είναι πραγματικά πολύ καλή πρωτοβουλία που έχει κάνει ο Δήμος μας να προσφέρει μια καθημερινή γνώση πραγματικά στον κόσμο, στον λαό. Εμείς βέβαια, παρότι έχουμε μια τάση να τα λέμε λίγο ακαδημαϊκά, θα προσπαθήσουμε και πάλι να έχουμε έτσι την συμμετοχή σας με τις ωραίες ερωτήσεις σας, όπως την περασμένη εβδομάδα. Και το θέμα σήμερα είναι λιγάκι πιο βαρύ. Με την έννοια ότι θα μιλήσουμε για τον πόλεμο. Το θέμα μας δηλαδή είναι ο πόλεμος στο κοινωνικό φαινόμενο. Να διευκρινίσω σε αυτό το σημείο, έτσι προλογίζοντας με την κυβέρνηση που βρεθούνται για να προσβάλλω το πνεύμα, ότι η ειδικότητά μου εμένα περισσότερο είναι η στρατιωτική κοινωνιολογία, μια και όπως σας εξήγησα, δεν ξέρω αν το εγώ για αυτό το πνεύμα, δουλεύω σε στρατιωτικές σχολές εδώ και 20 χρόνια και έχω εξειδικευτεί σε ζητήματα βίας και πολέμου, δηλαδή ζητήματα στρατιωτικής κοινωνιολογίας, η δουλειά μου δηλαδή να βάζω τους μέλλοντες αξιωματικούς της χώρας μας να προβληματίζονται, να σκέφτονται, χρειάζεται να σκέφτονται έτσι εκτός από το να πολεμούν, αν χρειαστονά, να σκέφτονται, να προβληματίζονται πάνω σε ζητήματα τα οποία εκτός από το πρακτικό κομμάτι, ο πόλεμος είναι ένα κοινωνικό κομμάτι. Ο πόλεμος δηλαδή είναι ένα φαινόμενο το οποίο συμβαίνει μέσα στις κοινωνίες μας. Δεν μπορεί να συμβαίνει εξώς της κοινωνίας, όπως αυτά λοιπόν υπάρχουν ανθρώπινες κοινωνίες, υπάρχουν και πόλεμοι. Εγώ θα ξεκινήσω λοιπόν την εισήγησή μου, λέγοντας, συνδέοντας για όσους θυμούνται με τα όσα είχα πει την προηγούμενη εβδομάδα για τη βία, ότι ο πόλεμος ως έννοια είναι μια μορφή βία. Ας πούμε μια βία πάνω σε πρόσωπα, πάνω σε κοινωνικές ομάδες. Μια βία όμως, η οποία έχει κάποια ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Δεν μιλάμε δηλαδή για μια τυφλή βία, για μια εγκληματικότητα. Ο πόλεμος είναι μια μορφή λοιπόν εκλογικευμένης βίας. Έχει μια συγκεκριμένη λογική. Ασκείται από συγκεκριμένους ανθρώπους, οι οποίοι έχουν την νομιμοποίηση στα σύγχρονα κράτη να ασκούν αυτή τη βία και αυτοί οι άνθρωποι λέγονται στρατιώτες, η κοινωνική ομάδα λέγεται στρατός. Ασκείται λοιπόν αυτή η βία μέσα σε κάποια πλαίσια και επειδή αυτή δεν είναι τυφλή, τα πρώτα λοιπόν πράγματα που κρατάμε είναι ότι δεν μιλάει για μια τυφλή βία. Για να βγάλουμε δηλαδή στο μυαλό μας, να αρχίσουμε σιγά σιγά να μπαίνουμε στην ιδέα ότι ο πόλεμος είναι μια βία που αποτελεί έγκλημα. Στη συνέχεια βέβαια θα ξεκαθαρίσω να δείξω θα τα πω όσο προλάβω έτσι για αυτά τα κουβέντα για την έννοια του εγκλήματος πολέμου. Οπότε ο πόλεμος από μια μορφή νομιμοποιημένης βίας άμυνας, αν θέλετε, μιας κοινωνικής ομάδας έναντι μιας άλλης κοινωνικής ομάδας, γίνεται έγκλημα. Δηλαδή, γιατί μιλάμε για το έγκλημα πολέμου σήμερα, τι σημαίνει έγκλημα πολέμου, τι σημαίνει εγκληματίας πολέμου. Γιατί υπάρχουν αυτά τα διεθνή δικαστήρια που ασχολούνται με τους εγκληματίες πολέμου. Κρατήστε αυτό για μετά. Ας πιάσουμε λοιπόν τον πόλεμο ως μια μορφή βίας, ξεκινώντας από τη ρίση του Κλαούζεβιτς. Δεν ξέρω αν έχετε υπόψη σας τον Κλαούζεβιτς, ο οποίος για την ιστορία θα πω ότι είναι πρόσωπος φιλόσοφος πεντατέλη του 18ου αιώνα και στρατιωτικός ταυτόχρονα, ο οποίος ασχολήθηκε με την έννοια, την φιλοσοφική έννοια του πολέμου και είπε αυτή την περίφημη ατάκα, αν μου επιτρέπετε στην λαϊκή γλώσσα, ότι ο πόλεμος είναι η πολιτική με άλλα μέσα. Δηλαδή, είναι η συνέχιση της πολιτικής με άλλα μέσα. Όταν δεν μπορούμε δηλαδή να συνεννοηθούμε με διπλωματικό, με πολιτικό τρόπο, υπάρχει η βία η οποία συνεχίζει την πολιτική. Άρα λοιπόν, θα παράγουμε και σκεφτόμαστε και βλέπουμε ότι μάλλον ο πόλεμος είναι ένα γεγονός το οποίο δεν μπορεί να είναι μια τυφλή βία, αλλά θέλει να εκμεύσει τι, ένα πολιτικό αποτέλεσμα. Δεν θέλουμε να πει με αυτή τη βία να προκαλέσουμε απλώς θάνατο, πόνο, αφανισμό. Δεν θέλουμε να αφανίσουμε τον αντίπαλο.
Ο πόλεμος δηλαδή ξεκινάει ως βία προκειμένου να εξαναγκάσει τον αντίπαλο να παραδοθεί, να του εκμεέσει του αντιπάλου ένα πολιτικό αποτέλεσμα, να τον καθυποτάξει. Έτσι. Γι' αυτό λέμε λοιπόν ότι ο πόλεμος είναι μια πολιτική. Άλλωστε στα σύγχρονα κράτη, έτσι όπως τα γνωρίζουμε σήμερα, με τη μορφή που τα γνωρίζουμε σήμερα, με τις ιδιότητες του Μοντεσκέ, δηλαδή το διαχωρισμό των εξουσιών, νομοθετική, εκτελεστική, δικαστική. Έτσι είναι το σύγχρονο συνταγματικό κράτος, αν θέλετε. Το δικαίωμα λήψης απόφασης για το πώς γίνεται ο πόλεμος το έχει ποιος? Ο ανώτατος άρχος στην Ελλάδα για την ιστορία. Αν θα μου καλέσει το άρθρο 44, μπορεί να είναι πάντα το με συγχωρείτε, αλλά δεν θυμάμαι κανένα το άρθρο του συντάγματος. Είναι ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο οποίος δηλώνει το εμπόλεμο, όπως λέμε. Δηλαδή ότι η κατάσταση είναι εμπόλεμη. Η χώρα μας είναι σε εμπόλεμη κατάσταση. Πάλι για την ιστορία θα πω ότι άρση. Πώς είστε? Εάν έχει τις εξουσίες τις αρμοδιότητες ο πρόεδρος της Δημοκρατίας να το κάνει αυτό, γιατί τώρα που. Λαμβάνει την τελική απόφαση να συγκαλεί το ΚΙΣΕΕ, το κυβερνητικό συμβούλιο της Εθνικής Αμήνης, και να λαμβάνει απόφαση με τον πρωθυπουργό, τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, έτσι, τον υπουργό Εθνικής Αμήνης και τους αρχηγούς των επιτελείων και τον ΓΕΘΑ, τον τελάτη. Έτσι. Λοιπόν, και λέει ότι η κατάσταση χρειάζεται, δεν χρειάζεται το εμπόλεμο κτλ. Όταν δεν υπήρχε συνταγματικό κράτος, να το πούμε. Στην εποχή τη Μεσαιωνική, όπου οι κοινωνίες συγκροτούνται ως κοινωνίες με τη μορφή των ηγεμονιών, των κρατηδίων, των βασιλείων, αν θέλετε, την εξουσία αυτή την είχε ο ηγεμόνας, ο βασιλέας, ο οποίος αυθαιρέτως, όποτε ήθελε εκείνος, διέτασε τους υπηκόους να κάνουν πόλεμο κλπ. Εμείς θα μείνουμε μια και στη μορφή του πολέμου, τη σημερινή δηλαδή, επαναλαμβάνω από τη μορφή, από τη στιγμή που υπάρχει η μορφή του σύγχρονου συνταγματικού κράτους, και να μην πλευτούμε πάρα πολύ στην ιστορία, θα κάνω κάποιες αναφορές, έτσι να πούμε, εξελίσσεται διαχρονικά ως κοινωνικό γεγονός ο πόλεμος, δηλαδή πως κάθε κοινωνία οργανώνει στρατό, οργανώνει εθνική ασφάλεια, η ασφάλεια, αν θέλετε, σκέφτεται χωρίς το εθνική, γιατί δεν μιλάμε ακόμα για κράτη αλλά για κράτη έτσι, μέχρι σήμερα, όπου μιλάμε για ένα εθνικό κράτος, όπου σήμερα δηλαδή ο πόλεμος πλέον μπαίνει σε πλαίσια ακόμα και νομιμότητας, έτσι ώστε να φτάσουμε στο σημείο να το θεωρούμε πλέον παράνομο. Να μου πείτε, τι μας λέτε, ο πόλεμος είναι παράνομο? Βεβαίως και είναι παράνομο. Διότι αν θα μελετήσουμε το βασικό, το κλασικό κείμενο που υπάρχει στον κόσμο, το κείμενο του ΟΗΕ, έτσι, το καταστατικό του ΟΗΕ, του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, θα διαβάσουμε το πρώτο άρθρο, λέει ρητό, απαγορεύεται η χρήση βίας και η απειλή χρήση βίας. Δηλαδή, όχι μόνο απαγορεύεται να κάνεις πόλεμο, και να απειλήσεις, πώς το λέμε αυτό, casus belli, έτσι, δηλαδή αιτία πολέμου. Αν έχετε ακούσει καμιά φορά που εδώ οι κουμπάρες μας, οι φίλοι μας, casus belli. Casus belli ήδη αποτελεί διεθνή παράβαση σύμφωνα με το διεθνές δίκαιο. Δεν δικαιούται ένα κράτος νομικά, τουλάχιστον σύμφωνα με το διεθνές δίκαιο, να απειλήσει ότι κάποια πράγματα είναι casus belli. Δικαιούται όμως, σύμφωνα πάλι τώρα με κύριο αρχηγού του νομικού, να σας βάζω λιγάκι στο θέμα γιατί απαγορεύεται ο πόλεμος. Για να δείτε δηλαδή. Στον προβληματισμό, να δείτε πώς φτάσαμε να τον απαγορεύσουμε το πόλεμο. Θα εξηγήσουμε. Το άρθρο 51 λοιπόν του καταστατικού των Ηνωμένων Εθνών λέει παρακάτω ότι μπορεί κάθε κράτος για κάποιους λόγους εθνικής ασφαλείας και για αμυντικούς λόγους, μόνο για αμυντικούς λόγους,
να μην να χρησιμοποιήσει αυτή την βία που λέγεται πόλη, στα αρχιτεκτονική βία δηλαδή, προκειμένου να διασφαλίσει την ψηφιακή διαδικασία κτλ. Άρα λοιπόν, βλέπουμε ότι απαγορεύεται ο πόλεμος επιθετικά, ο επιθετικός πόλεμος και όχι ο αμυντικός. Τώρα, άμα αρχίσει να μου κάνετε ερωτήσεις στο τέλος, να προλάβω μόνο ότι όλοι οι πόλεμοι είναι αμυντικοί, κανείς δεν κάνει επίθεση. Ακόμα δηλαδή για την ιστορία και ο Χίτλερ που έκανε επίθεση στην Πολωνία το 1939, 1 Σεπτεμβρίου, 1939, ξεκινάει ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος, επικαλέστηκε ένα ψευδές επεισόδιο το οποίο είχε δημιουργήσει ο ίδιος, δίνοντας δηλαδή με στολές ναζίδες, με πολωνικές στολές ναζίδες, λέγοντας ότι να, η Πολωνία μας έκανε εδώ θεσμό επεισόδιο και εγώ για αμυντικούς λόγους θα επιτέθω έκταση βέβαια και η Βαρσοβία δεν έχει σημασία. Λοιπόν, και σήμερα οι Αμερικανοί για λόγους εθνικής ασφαλείας που έχουν να κάνουν με τη νέα μορφή πολέμου που λέγεται το τρομοκρατία, θα εξηγήσω το κοινό με πώς μπορείτε γιατί θεωρώ με αυτή την πολέμη. Επικαλούνται λοιπόν λόγους ελληνικής ασφαλείας προκειμένου να κάνουν πόλεμο στο Αφγανιστάν, στο Ιράκ, έτσι στη τώρα στη Λιβύη, στη Συρία, ξέρει έχουν ακόμα δεν θέλω να πω τόσο στο πολιτικό κομμάτι, απλά σας βάζω τις δομές της σκέψης, τις βασικές δομές της σκέψης για να καταλάβετε πώς προσεγγίζω το κοινωνικό φαινόμενο πόλεμο. Δηλαδή σήμερα, τι είδαμε μέσα από αυτές τις κουβέντες που ακούσαμε μέχρι τώρα, ότι τον 20ο αιώνα ο πόλεμος αρχίζει και από κάποιον και κάποιους νομικούς πλέον περιορισμούς σε διεθνές επίπεδο. Δηλαδή έχουμε μια κατάσταση όπου έρχονται τα κράτη έτσι πλέον ως οντότητες, κρατικές οντότητες δηλαδή, νομικά πρόσωπα, να συμφωνήσουν, να συνομολογήσουν αν θέλετε ένα διεθνές κείμενο συνεννόησης όπου ο πόλεμος θα γίνεται κάτω από συγκεκριμένες προϋποθέσεις. Δηλαδή δεν μπορείς να κάνεις πόλεμο να καταστρέψει μια κοινωνία έτσι αυθέτα, διότι εσύ επικαλείς αμυντικούς λόγους ή δεν ξέρω τι άλλο, και να έχουμε συνέχεια αυτό το φαινόμενο στις κοινωνίες και να μην μπορεί να προοδεύσει η κοινωνία επειδή πόλεμοι είναι ένα γεγονός που είναι πολύ εύκολο. Έτσι το βλέπουμε στην ανθρώπινη ιστορία. Αν κοιτάξουμε πάλι πίσω πολύ διαχρονικά πίσω στην ανθρώπινη ιστορία, θα δούμε ότι οι πόλεμοι ήταν ένα συνεχές φαινόμενο, δεν σταματούσαν δηλαδή. Αν κοιτάξουμε τις αυτοκρατορίες, πώς έγιναν αυτοκρατορίες, έγιναν με αίμα και με προσπαθή. Έτσι, η αυτοκρατορία βάζει την εξουσία της πάνω στον πόλεμο, πάνω στην άσκηση βίας, στην κατάκτηση, στην κυριαρχία, στην υποδούλωση. Αυτό λοιπόν το οποίο συμβαίνει σήμερα είναι ότι οι ανθρώπινες κοινωνίες πλέον με βάση τις ιδέες του διαφωτισμού και δηλαδή που έχουμε τον εξανθρωπισμό πλέον της αντίληψης, τον ανθρωποκεντρισμό, τον εξανθρωπισμό της αντίληψης, της ιδέας και του πολέμου εκτός των όλων των άλλων, θα πρέπει πλέον να μπουν αυτά σε καλούπια, δηλαδή δεν μπορεί να γίνει ο πόλεμος μια μόνιμη λύση, να είμαστε δηλαδή σε μια μόνιμη εμπόλεμη κατάσταση. Η κοινωνία λοιπόν πρέπει να βρει έναν τρόπο να εκλογικεύσει τον πόλεμο. Ο πόλεμος πάντα έχει βέβαια μια λογική, αλλά περισσότερο στρατηγικού χαρακτήρα. Αλλά να τον εξανθρωπίσει τον πόλεμο, φτάνουμε στο σημείο, όπως σας είπα, να τον απαγορεύσουμε τον πόλεμο με διεθνή κείμενο. Και αφού απαγορεύεται ο πόλεμος πλέον, τουλάχιστον στα θεωρητικά με τα διεθνή κείμενα, από εδώ και πέρα η κωδικοποίηση αυτή μας εξωθεί στο να βγάζουμε και κάποια, ας το πούμε, συμπεράσματα για το πώς πρέπει να γίνονται οι πόλεμοι, ποια είναι τα αποτελέσματα και τελικά τι ακριβώς όρια έχει ένας πόλεμος, έτσι ώστε αυτός ο πόλεμος να μην είναι εγκληματικός και καταστροφικός, ολοκληρωτικός. Αυτά βέβαια προεκλήθησαν τόσο στον πρώτο παγκόσμιο πόλεμο λόγω της αλλογής του χρήσεως οπλικών συστημάτων, τα οποία ξεπερνούσαν ήδη από τον πρώτο παγκόσμιο πόλεμο
η τεχνική του πολέμου ξεπερνούσε σε σύλληψη, σε ιδέα την ανθρώπινη δύναμη πολλαπλώ. Δηλαδή, τι εννοώ με αυτό, ότι τα οπλικά συστήματα που χρησιμοποιούνται έναν αιώνα πριν, ας σκεφτούμε τι οπλικά συστήματα ήταν, που σήμερα μπορεί να μας φαίνεται παλιά, σκότωναν βέβαια, ήταν τόσο τεράστια η δύναμή τους, που φοβήθηκε ο κόσμος ότι αυτή η τεχνολογική απεξάρτηση πλέον του πολέμου, δηλαδή εφαρμογή των επιστημών, των θετικών επιστημών στον πόλεμο ήταν τέτοια, που όλοι οι πόλεμοι πλέον δεν ήταν καταστροφή. Και άλλωστε ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος ήταν ο πρώτος παγκόσμιος. Παγκοσμιοποιήθηκε λοιπόν. Άρα λοιπόν εδώ θέλω να κρατήσω γενικά και ότι είναι ένα κοινωνικό γεγονός που παγκοσμιοποιήθηκε. Δηλαδή ίσως να είναι και το από τα μοναδικά κοινωνικά φαινόμενα που παγκοσμιοποιείται με τέτοια διάσταση, έτσι. Πρώτος παγκόσμιος πόλεμος. Η παγκοσμιοποίηση λοιπόν του πολέμου φοβίζει την ανθρωπότητα και στο τέλος πια του πρώτου παγκοσμίου πολέμου, ο οποίος για την ιστορία έχει πάνω από 20 εκατομμύρια θύματα, έτσι και μιλάμε για πολέμους οι οποίοι δεν γινόντουσαν έτσι με έναν τρόπο να το πούμε καθαρό, καθαρά και έλεγα. Ήταν πολέμοι οι οποίοι γινόντουσαν σώμα με σώμα. Παρότι είμαστε στον 20ο αιώνα, ακόμα δηλαδή ο μαχητής ο ένας βλέπει τον άλλον. Για να σε σκοτώσω δηλαδή, πρέπει να σε βλέπω, να σε προσωπικό πεδίο. Σήμερα οι πόλεμοι γίνονται με ένα κουμπί, μπορεί να μην βλέπεις ή μπορεί ο πιλότος ο οποίος είναι πολύ ψηλά και έχει στο καγκράνι ένα φωτάκι εκεί και πατάει το κουμπάκι και φέρει ο πίλατος και πάει και σβήνει το φωτάκι, αυτό το φωτάκι μπορεί να εκπροσωπούσε ένα άλλο χωριό. Δεν το βλέπει τι κάνει. Αλλά μιλάμε για πολέμους οι οποίοι ακόμα μέχρι και τον πρώτο παγκόσμιο πόλεμο, 1918 τελείωσε ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος, 14-18 έτσι, το λέω και το λέω. Χρησιμοποιούνται ακόμα οι άνθρωποι ως πρωτογενείς στον τομέα παράγοντες, στον τομέα της μάχης. Έτσι, δηλαδή έχουμε το χαράκωμα, τους μαχητές, το αέρα που λέμε, τα μπούλοι μαχητές, τους ξυφωνών. Αν έχετε δει και κάποιες ταινίες έτσι το νεότερο από το κομμέντο κλπ. Αυτό το που γίνεται, αυτή η μάχη σώμα με σώμα, είναι πλέον κάτι το οποίο δείχνει πόσο την βαρβαρότητα, αν θέλετε, την κοινωνική βαρβαρότητα του πολέμου. Ότι ο πόλεμος έχει ξεφύγει πλέον από την κλασική του, διάσταση του μετόπου και βαθαίνει τόσο πολύ το μέτωπο, δηλαδή λόγω των οπλικών συστημάτων που μεταφέρεται στις ίδιες τις κοινωνίες μας. Έχουμε δηλαδή τις παράπλευρες, με συγχωρείτε, απόλυτες, collateral damage, το λένε οι Αμερικανοί, έτσι, αυτό το μόνιμότερο, πολύ μοντέρα, το collateral damage. Ορίστε. Collateral damage. Παράπλευρες απώλειες. Δηλαδή η παράπλευρη απώλεια τι είναι. Όταν εγώ βομβαρδίσω και σκάσει βόμβα, εγώ σημάδευα το στρατόπεδο. Αλλά άμα πάρει τώρα το βλήμα και ένα σπίτι που ήταν παράδειγμα, έρχεται ας πούμε και λέει I'm sorry, λέει collateral damage. Δηλαδή αυτό που λυπάμαι, αλλά το σπίτι που καταστράφηκε είναι η παράπλευρη απώλεια. Η πόλεμη. Είναι συγκροσταδία πολλές φορές αυτό. Ναι, και πολύ σωστά ο κύριος που μας λέει και ένα παράδειγμα, όταν έγινε ο βομβαρδισμός το 99, το Μάρτιο του 99 του Βελιγραδίου, αυτό που θα θυμάστε, που είχε βομβαρδιστεί κατά λάθος ένα σχολείο. Και είχε πρέσβει. Και πρέσβει, για να μην πω τώρα, λοιπόν, να μην πω τώρα, θα θυμάστε ακριβώς. Και εκεί πέρα επινοήθηκε αυτός, όχι επινοήθηκε, Είναι μια εξήγηση. Μια ερμηνεία. Προσέξτε, μια ερμηνεία. Όχι όμως την αιτιολογία. Δηλαδή, εξηγώ τι συνέβη, δεν το δικαιολογώ. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε τη διαφορά από την εξήγηση και τη δικαιολογία. Έτσι. Γι' αυτό σας λέω ότι τελικά ήδη από το 18 μέρος ακόμα στον πρώτο παγκόσμιο πόλεμο έχουμε αυτή την ξέφρενη τεχνολογική ανάπτυξη στα οπλικά συστήματα, που είναι τέτοια, που μπορεί να καταστρέψει πόλεις με βόμβες, με κανόνια κτλ. Έχουμε τα άρματα μάχης,
για την ιστορία πρέπει να πω ότι στον πρώτο παγκόσμιο πόλεμο άρχισε να χρησιμοποιείται για πρώτη φορά το αεροπορικό όπλο. Έτσι, δηλαδή ο πόλεμος γίνεται τρεις διάστατα. Δεν είναι μόνο ξηρά και θάλασσα, έχουμε και από αέρος. Τι σημαίνει αυτό, ότι οι πόλεις υποφέρουν. Δηλαδή θα πρέπει η κοινωνία να μάθει, ο κόσμος να εκπαιδευτεί, αεράμινα, αν θυμάστε πιο παλί, έτσι, να εκπαιδευτεί τι τι κάνω εγώ όταν γίνεται ένας βομβαρδισμός σε μια πόλη. Γιατί δεν ξέρουμε τώρα από πού θα μας έρθει. Δεν είχαμε το μέτωπο που είχαμε μέχρι τους πολέμους του 19ου αιώνα, ότι δηλαδή οι στρατοί, οι μαζικοί στρατοί μάζευαν το μέτωπο του στρατιώτε, τους αντιπάλους βάζαν στα χαρακόμματα. Είχαμε μια εμπλοκή εκεί των δυνάμεων ξηράς. Είχαμε επίσης σε κάποια συγκεκριμένα στρατηγικά σημεία και την αυμαχία, δεν είναι όποιος λειτουργούσε. Γεια σας. Δηλαδή, ας πάρουμε το πιο βασικό πόλεμο του 19ου αιώνα, να το χαρακτήρω το προσογαλλικό πόλεμο του 1870-71, όταν ο Βίσμαρκ δηλαδή νικάει τους Γάλλους και τον Ιανουάριο του 1871 ενοποιεί τα τελευταία γερμανικά κράτη και ιδρύει τη Γερμανία, τη σύγχρονη Γερμανία, το δεύτερο Ράιχ που λέμε, Βίσμαρκ. Αυτό είναι ο πιο μαζικός πόλεμος του 19ου αιώνα, ο οποίος γίνεται με τον κλασικό τύπο στρατιώτες, κανόνια, εμπλοκή σώμα με σώμα κτλ. Στο πρώτο παγκόσμιο πόλεμο είπα ότι αυτό αρχίζει και ξεφεύγει. Έχουμε τη χρήση τεθωρακισμένων οχημάτων, δηλαδή έχουμε κάτι πράγματα τα οποία είναι σαν κοσεργοπούτια, να τα δείτε σαν μυθίστη ή σε φωτογραφίες, τα οποία μπορούν πλέον να προελάβουν και να πολιτοποιούν τα ανθρώπινα σώματα. Δηλαδή ότι ένα στρατιώτης ο κανένας με ένα όπλο δεν μπορεί να μεταδίδει πάρα πολύ. Άρα λοιπόν αυτή η τεχνολογική απεξάρτηση του πολέμου δημιουργεί ένα τέτοιο κλίμα το οποίο πλέον μας κάνει να προβληματιστούμε σαν κοινωνία, να πούμε μα τελικά ο πόλεμος ο οποίος είναι αναγκαίος για την επιβίωση του κράτους κράτου ως κοινωνία. Πόσο άνθρωπος μπορεί να είναι, γιατί σας είπα να το παράπλευρες απώλειες που σας είπα πριν, όντως αρχίζει ήδη από το πρώτο παγκόσμιο πόλεμο να εφίσταται. Έτσι, όταν γίνεται ένας βομβαρδισμός μιας πόλης, έχουμε αιτήματα αμάχους, πάρα πολλούς αμάχους. Δεν είναι απλά ότι προέλασε ο εχθρός, μπήκε μέσα στην πόλη και έκανε το πιάτσικο που λέμε, έτσι έκανε τη λαϊλασία. Τώρα έχουμε τρία βομβαρδισμούς οι οποίοι έχουν ένα βελεγγές με τα κανόνια, όσο θυμάμαι, δεν ξέρω πολλά στρατηγικά. Αλλά αυτό ο θυμάμαι στον πρώτο παγκόσμιο πόλεμο το βεληνικές ενός κανονίου ήταν 70 χιλιόμετρα. Δηλαδή μπορούσε να κάνει πολύ από τα 70 χιλιόμετρα χωρίς να βλέπει έτσι, και να χτυπήσει ένα στόχο. Πολλά τεχνόλογα. Οι Γερμανοί για να πούνε στο Παρίσι δεν χρειάστηκε να κάνουν προέταση, άρχισαν να χτυπάνε από πάνω. Δεν πήγαν. Στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο το αεροπορικό όπλο γενικεύεται. Το 1940 τον Αύγουστο, με Οκτώβριο του 1940 για την ιστορία έχουμε το επιχείρηση θαλάσσιων λέων, Ζέε Λόγκε λέγεται στα γερμανικά. Είναι επιχείρηση δηλαδή που κάνουν οι Ναζίδες για να καταλάβουν την Αγγλία από αέρα. Πράγμα που δεν είναι. Η Αγγλία δεν κατακτήθηκε. Είναι ένα νησί το οποίο έχει να το πατήσει εχθρικό στρατό, Αρβίλα δηλαδή, από τη μάχη του Χάστινγκς του 1066. Βρεσκέφτει τη μάχη από την Αγγλία, την Νορμανδή, στη μάχη του Χάστινγκς του 1066. Δεν την παίρνουν, είναι για δύο μήνες όμως τη παραλιάζουν την Αγγλία. Την κάνει κομμάτια. Το Λονδίνο, αν έχετε δει σε παλιά ντοκιμοντέρ, το βομβαρδίζει τόσο πολύ. Είναι περίφημες οι ταινίες που μας δείχνουν πώς κρύβονται οι Λονδρές μέσα στους σταθμούς του μετρό, τους δίνουμε φαγητό, έτσι οργανώνεται η κοινωνική άμυνα, αν θέλετε, ανθρώπων οι οποίοι είναι άμαχοι. Υπάρχει ο συναγερμός που τόσες φορές βγαίνεις, τόσες φορές μπαίνεις να κρυφτείς, έτσι, εξηγούν στον κόσμο πια ότι ξέρετε ο πόλεμος μπορεί να μας φτάσει και μέσα στο σπίτι, μέσα στο σπίτι. Θα βομβαρδίσουμε το σπίτι. Και στο τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου έρχεται το πυρηνικό όπλο εδώ τώρα, όχι αεροπορικά όπλα, εδώ ξεφεύγουν τα πάντα, διότι δεν μιλάμε εδώ για απλή τεχνολογία, εδώ μιλάμε για ασύμβατο πλέον, ασύμβατο πλέον. Κρατάω τον όρο ασύμβατο για να το πω τι σημαίνει ασύμβατο.
το μη συμβατικό, αν θέλετε να πάρει ένα αμυντικό, μη συμβατικό. Αν θα μου πείτε και καλά, αυτά τα κανόνια που μας είπες πιο πριν, αυτά που είχαν μεγάλο περιμεχέ, τα άρματα μάγκης, το αεροπορικό, πόσο συμβατό ήταν. Είναι ένα θέμα, είναι ένα θέμα. Μάλιστα, όταν έληξε ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος, οι συζητήσεις οι οποίες άρχισαν μεταξύ των κρατών κατά τη λήξη του πρώτου παγκοσμίου πολέμου για να υπογραφούν οι συνθήκες, δηλαδή οι συνθήκες των Βερσαλιών, του Νεγί με την Βουλγαρία, του Τριανών με την Αυστρία, η συνθήκη των Σεβρών στη συνέχεια, η οποία σπούδαζε παγκόσμια για την Ελλάδα. Όλες αυτές οι συνθήκες που έγιναν δηλαδή τον πρώτο παγκόσμιο πόλεμο εμπεριείχαν μέσα στις συνθήκες αυτές και κάποιες τρογγυλές τράπεζες που ζητούσαν εκεί οι διπλωμάτες στα Λιβύη περί της χρήσης κάποιων οπλικών συστημάτων τα οποία είχαν ξεφύγει πλέον από την πολεμική συμβατότητα. Και αυτά τα όπλα ήταν τα χημικά. Αν έχετε ακούσει για τα όπλα, τα αέρια χρησιμοποιήθηκαν, τα αέρια μουστάρια, τα οποία αέρια μουστάρια προκαλούσαν τα αναπνευστικά προβλήματα, έλειωναν τους πνεύμονες και οι άνθρωποι που έκαναν τις πνεύσεις πέθαιναν αργά και βασανιστικά. Είναι απέσιο δηλαδή, αν δείτε σε κανέναν το κίνημα, πέρα ανθρώπους να πεθαίνουν εγώ με τις πνεύσεις αέρια, είναι να αρκοδέψουν αλλιώς το πράγμα. Λοιπόν, και σκέφτηκαν ότι τελικά εδώ δεν μιλάμε για πολιτική συνέχιση πολιτικής με άλλα μέτρα, μιλάμε για δολοφονία, έτσι, όταν πάει να ρίξει χημικά στον κόσμο. Δεν θες το στρατιό, δεν θες να τον τραυματίσεις, να τον κάνεις off, να τον εξουδετερώσεις, κρατάω τη λέξη εξουδετερώσεις, αλλά θες εδώ να τον καθαρίσεις, να τον αφανίσεις. Άρα λοιπόν πρέπει να μπει κάποιο πλαίσιο. Εξουδετερώσεις λοιπόν. Άρα στον πόλεμο δεν έχουμε να πάρεις μια απόφαση να σκοτώσεις κάποιον. Έτσι, όταν είσαι στρατιώτης, δεν θέλεις να σκοτώσεις, θέλεις να εξουδετερώσεις. Εξουδετερώσεις σημαίνει μπορεί να σε τραυματίσω, μπορεί να σε σκοτώσω. Έτσι, να σε σκοτώσω με έναν τρόπο ο οποίος δεν ξέρω αν είναι ανώμιος ή ευθόδος, όταν σε σκοτώσω. Η πρόθεση δεν είναι να σε σκοτώσω, είναι να σε εξουδετερώσω. Πάλι θα χρησιμοποιήσω τον αμερικάνικο τρόπο neutralize, δεν είναι αμερικάνικο, εξουδετερώνω. Το λέω στα αγγλικά επειδή ο πόλεμος τώρα έχει και τεχνολογικό αυτοπούμε κομμάτι εξειδίκευσης και οι Αμερικανοί είναι μανούλες αυτά. Έτσι μας έχουν πολλά τα λεπτά με το σύμπα με την τραλάρη. Ένα τα μαθήνω, δεν ξέρεις κανένας. Οπότε αυτή η εξουδετέρωση δεν είναι εξουδετέρωση. Στο πόλεμο εδώ που εξηγώ τόση ώρα, βλέπουμε δηλαδή ότι από τον πρώτο παγκόσμιο πόλεμο και την κρίση αυτών των όπλων δεν μιλάμε για εξουδετέρωση, μιλάμε για φόνο και μάλιστα με βασανιστικό τρόπο. Έτσι, με βασανιστικό τρόπο. Έγιναν λοιπόν κάποιες συζητήσεις για το ποια θα ήταν αυτά τα συμβατικά και ασύμβατα οπλικά συστήματα και όντως όταν δημιουργήθηκε από το 1924 και μετά η Κοινωνία των Εθνών, που είναι ο πρώτος οικουμενικός οργανισμός πριν τον ΟΗΕ δηλαδή, έτσι, ο οποίος απέτυχε όπως ξέρει, προσθέθηκαν εκεί κάποιες συζητήσεις και καταλήξαμε σε κάποιες συμφωνίες περί απαγόρευσης των χημικών όπλων. Στη συνέχεια όμως, επειδή η τεχνολογία είναι διεστραμμένη και δεν χρησιμοποιείται, ξέρετε, η επιστήμη δυστυχώς πάντα χρησιμοποιείται πρώτα για το κακό και μετά για το καλό. Λοιπόν, αυτό είναι μια λογική παράμετρος η οποία διαπιστώνεται ιστορικά συνέχεια. Βρήκε τον τρόπο να δημιουργεί οπλικά συστήματα τα οποία χρειάζονταν όλο ένα και περισσότερο ένα αποτυπωμένο για το αν ήταν συμβατά ή όχι. Δηλαδή, κάθε οπλικό σύστημα που δημιουργεί το τεχνολογικά, επειδή είμαστε και σε μια περίοδο βιομηχανικών κοινωνιών, που δημιουργείται δηλαδή βαριά βιομηχανία πλέον και στα οπλικά συστήματα, έτσι, έπρεπε να λαμβάνετε μια απόφαση για το αν ήταν συμβατό ή ασύμβατο. Αλλά αυτό, όταν είσαι σε πόλεμο κατάσταση, δεν είναι εύκολα ελέγξιμο. Και το είδαμε στον δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, όπου άρχισαν να χρησιμοποιούνται όπλα μαζικής καταστροφής πλέον. Αυτά λέγονται, αυτά τα όπλα μαζικής καταστροφής, κρατάμε αυτόν τον όρο, όπλα μαζικής καταστροφής.
τα οποία είπαμε όταν πια έγιναν και πυρηνικά, εκεί τα πράγματα έγιναν πολύ σοβαρά, διότι έπρεπε να ληφθούν όχι απλώς αποφάσεις, αλλά έπρεπε οι αποφάσεις που λαμβάνουν να εφαρμόζουν. Και όταν έχουμε εμπόλεμη κατάσταση, για να εφαρμόσεις μια απόφαση, είναι κομμάτι δύσκολο. Πώς θα την εφαρμόσεις, με τι τρόπο, πώς θα επιβάλλεις δηλαδή μια διεθνή απόφαση, πώς θα να έρθει το Συμβούλιο Ασφαλείας, το οποίο τι είναι το Συμβούλιο Ασφαλείας, είναι 15 κράτη, 5 μόνιμα και 10 μη μόνιμα μέρη. Έτσι, αυτά τα 15 κράτη λαμβάνουν στα γρήγορα μια απόφαση και λένε ότι παίρνουμε αυτό το πρώτο χρησιμοποιούμε. Έρχεται το Συμβούλιο Ασφαλείας και λέει στην Τουρκία πρέπει να φύγει από την Κύπρο. Ωραία, ναι. Και άντε να την βγάλει. Πώς θα την βγάλει. Έτσι. Πρέπει δηλαδή να έχει κάποιο τρόπο να, ή να αποδέχεται το κράτος μέλος ότι το Συμβούλιο Ασφαλείας ό,τι λέει είναι νόμος και το κάνω υπακού. Πράγμα που είναι πάλι δύσκολο αυτό που προϋποθέτει δηλαδή τα κράτη να έχουν μια συνέπεια. Ή να έχει ένα μηχανισμό κατασταλτικό, διεθνούς χαρακτήρους. Και τώρα εδώ πάμε σε αυτό το μηχανισμό τα τελευταία χρόνια, ο οποίος αυτή η διεθνής αστυνομία εντός εισαγωγικών, International Forces, Interference Forces λέγονται, έτσι, Peacekeeping Forces, δηλαδή, ειρηνευτική δύναμη, δύναμη παρεμβολής είναι το Interference Forces. Έτσι, όλες αυτές οι διεθνείς αστυνομίες, οι οποίες από τον πόλεμο, τον πρώτο πόλεμο του Ιράκ και έπειτα, έχουν ένα ρόλο, μια δικαιοδοσία να επιβλέπουν ή να επιβάλλουν ή να παρεμβάλλονται όταν υπάρχει μια διεθνής εμπόλεμος κρίση. Αυτό και τώρα προϋποθέτει πάλι να αποδεχτεί η διεθνής κοινότητα ότι ο οργανισμός των οργανισμών έχει πάντα δίκιο. Έτσι, δηλαδή, αυτοί που δέχονται στην αστυνόμευση είναι οι παραβάτες και ο ΚΟΗΕ έχει πάντα δίκιο. Η πρώτη φορά που υπήρξε έτσι μια τέτοιου τύπου κρίση, θα σας πάω πάλι για τους πιο παλιούς τους αναπτυξιακούς, είναι στον πόλεμο της Κορέας για το πώς θα λαμβάνεται η απόφαση στα πλαίσια του Συμβουλίου Ασφαλείας. Πάλι σας βάζω λίγο στα ιστορικά, έχει σημασία να το καταλάβουμε αυτό. Δηλαδή, το 1950, όταν έχουμε την κομμουνιστική επανάσταση στην Κορέα, η Κίνα ήδη έχει εκδοθεί από τον Οκτώβριο του 1949 ο Μάο Τσετούγκ. Έτσι, έχουμε μια κρίση λοιπόν στην Κορέα. Το Συμβούλιο Ασφαλείας για πρώτη φορά συγκαλείται και θα πρέπει να λάβει ομοφωνία μια απόφαση. Παρεμβαίνω ή δεν παρεμβαίνω στην Κορέα. Τι έγινε τώρα. Έτσι, κατά την ιστορία θα πω ότι επειδή δεν συμφωνούσε και έβαλε βέτο συνέχεια ο Σοβιετικός αντιπρόσωπος, προκειμένου να ληφθεί απόφαση με κάποιο έτσι διπλωματικό κόλπο, ας το πούμε πάλι εντός εισαγωγικών, ο Σοβιετικός αντιπρόσωπος την ώρα που έγινε η ψηφοφορία αποχώρησε, πήγε στην τουαλέτα, δεν ξέρω κάπου τι. Πάντως δεν επίθετο πρόβλημα ούτε βέτο ούτε κάποια άλλη αντική αντίδραση, αφού έλειπε την ώρα της ψηφοφορίας. Μάλλον είχε εντολή να κάνει το κορόιδο από τον Κρεμλίν. Λοιπόν, και έτσι ελήφθη η απόφαση της διεθνούς παρέμβασης στην Κορέα, παρέμβαση η οποία έγινε και μάλιστα η Ελλάδα, όπως ξέρετε, έστειλε στρατιώτες. Νομίζω 5.000 συνολικά σκοτωθήκαν γύρω στα 250 άτομα περίπου. Μπορεί κάποιοι από εσάς της οικογένειας σας να έχετε στρατιώτες οι οποίοι πολέμησαν στην Κορέα. Ναι. Η Κορέα, όπως ξέρετε, είναι ακόμα μια ανοιχτή πληγή. Όπως ξέρετε, η απόφαση του Συμβουλίου Ασφαλείας μιλάει για τον 38ο παράλληλο, ότι σε αυτό το παράλληλο, τον γεωγραφικό παράλληλο δηλαδή, έχουν απλώς σταματήσει οι εχθροπραξίες. Οι εχθροπραξίες σταμάτησαν από τον Ιούλιο του 1953. Είμαστε 2011-2012, κοντά 60 χρόνια μετά, και ακόμα εκεί υπάρχει απλώς κατάπαυση του πυρός. Δεν υπάρχει ούτε υπογραφή συνθήκης ειρήνης, ούτε κάποια άλλη συμφωνία. Υπάρχει απλώς μια συμφωνία εκεχηρίας και οι δύο Κορέες, η Βόρειος Κορέα και η Νότιος Κορέα, βρίσκονται
με το χέρι στη σκανδάλη. Όπως ξέρετε, αυτή η No Man's Land που υπάρχει, δηλαδή αυτό το ουδέτερο έδαφος εκεί τη Βόρεια Κορέα και τη Νότια Κορέα, είναι από τις πιο στρατιωτικοποιημένες ζώνες στον πλανήτη. Εκεί πέρα η συγκέντρωση στρατιωτικού υλικού κτλ. Είναι απίστευτη. Και μάλιστα οι Αμερικανοί αντιπάλους έθεσαν και πάλι το ζήτημα τη συμμόρφωση τη Βορείου Κορέα, τη λαϊκή δημοκρατία τη Βορείου Κορέα, με το διεθνές δίκαιο περί μη χρήσης και εξάπλωσης του υλικού. Είναι η συνθήκη, η οποία η διεθνή συνθήκη, START 2 λέγεται αυτή, 1975, αν είναι καλά, η οποία απαγορεύει την εξάπλωση και τη χρήση πυρηνικών όπλων από κάτι τα οποία δεν την κατέχουν. Αυτή που την κατέχουν τώρα. Θα τη χρησιμοποιήσουν δηλαδή, όχι βέβαια. Όχι βέβαια, διότι πάλι καλά δηλαδή τα πυρηνικά όπλα θεωρούνται ασύμβατα όπλα. Μίλησα για αρκετά ιστορικά στοιχεία, αλλά έχει αρκετή σημασία να καταλάβουμε πώς κατάφερε ο πόλεμος και μας ξέφυγε. Μας ξέφυγε δηλαδή από τις ανθρώπινες κοινωνίες ως ένα μέσο άσκησης της πολιτικής μας και έγινε απάνθρωπος, έγινε βάρβαρος. Και πώς ο πόλεμος καταφέρει δηλαδή διαστροφικά, οβιδιακά να θέλετε, και μεταμορφώνεται και παίρνει άλλες μορφές με τρόπο τέτοιο που να μην μπορούμε να το ελέγξουμε. Δηλαδή ενώ πάμε να ελέγξουμε τα σύμβατα όπλα, όπου μας μεταμορφώνει το πόλεμο και γίνεται τρομοκρατία. Οργανωμένη τρομοκρατία. Δεν μιλάω για την τρομοκρατία των πόλεων, μιλάω λέω για κοινωνικές ομάδες οι οποίες οργανώνται σε μικρούς στρατούς και μπορούν να ασκούν τον πόλεμο πλέον ως τρομοκρατικό μέσο. Π.χ. Χαμάς, έτσι είδατε το 2006 στο Λίβανο, ότι είχαμε για πρώτη φορά στην ιστορία σύγκρουση συμβατικού στρατού Ισραήλ με μία Χεζμπολά. Χεζμπολά, με συγχωρείτε. Χεζμπολά που είναι το κομμάτι στρατιωτικό της Χάμα. Έχουμε σύγκρουση δηλαδή με μία ομάδα που δεν εκπροσωπεί απαραίτητα τους Παλαιστίνιους. Έτσι εκπροσωπεί ένα κομμάτι, ένα πολιτικό φορέα της Χαμάς. Έτσι εκπροσωπεί δηλαδή ένα πολιτικό φορέα. Δεν είναι κράτος, δηλαδή έχουμε ένα κράτος εναντίον μιας στρατιωτικής ομάδας. 2.000 μαχητές ήταν όλοι αυτοί, δεν μπορέσαν να τους εξουδετερώσουν διότι ο συμβατικός στρατός ήταν και πιο δύσκαμος. Δεν μπορεί να τον πας όπου θέλεις. Αυτοί φέρνανε ένα κολακούμια, χτυπάγανε με όλους, ξαναφέρνανε, κρυβόντουσαν, χάσανε γύρω στα 10 άτομα. Οι Ισραηλοί χάσανε πολλούς περισσότερους, χάσανε αρκετό χρήμα για να τους κυνηγάνε. Δεν μπορούσαν να τους αντιμετωπίσουν ούτε με δορυφόρους ούτε με τίποτα διότι ο άνθρωπος τελικά γυρνάει. Και διαφορετικά χρησιμοποιεί το ίδιο το σώμα ως πόλεμο, πράγμα που δεν εντοπίζεται εύκολα. Δηλαδή, φέρνεις τον αντίπαλο εκεί που θέλεις εσύ να χτυπηθεί. Δεν ξέρω να το καταλάβετε. Δεν πάει να χτυπηθεί δηλαδή εκεί που είναι ισχυρός ο αντίπαλος. Το προκαλείς εσύ στο δικό σου γήπεδο, αν μου επιτρέπετε η έκφραση, να χτυπηθεί μαζί σου εκεί που εσύ μπορείς. Και είδαμε ότι και σπόνα είχε αυτή τη δυνατότητα, τον ανταρτοπόλεμο δηλαδή. Να τους χτυπάει, χτύπα και φέτα. Χτύπα και φέτα. Στη σημεία δηλαδή του τρέλα του Ισραηλινού. Του κυνηγάνε, δεν του πιάσανε. Δεν του πιάσανε τίποτα. Εδώ είδαμε την τρομοκρατία αυτών των τέτοιων οργανωμένων κόσμων. Δεν μπορεί να είναι απλώ τρομοκρατία, αλλά μια, μια μορφή πολέμου. Έτσι δηλαδή, δεν ήταν από του πολέμου του οποίου λέγαμε ότι ήταν πόλεμοι απάνθρωποι για ασύμβατα όπλα. Όπως έλεγε τα παιδιά, και παίζουμε στην τρομοκρατία η οποία έχει πλέον ως κύριο βασικό οπλικό σύστημα το ίδιο το σώμα του ανθρώπου. Δηλαδή πώς αντιμετωπίζεις με ένα υπερσύγχρονο στρατό το σώμα κάποιου που είναι δοσμένο με κριτικά. Το καλύτερο οπλικό σύστημα να έχει στους πιο τέλειους δορυφόρους, αυτός που θέλει να πεθάνει και θέλει να χρησιμοποιήσει το σώμα του ως βόμβα, θα το κάνει τελείως. Βλέπετε αυτούς τους μάρτυρες του Μαλαμτζά, όπως λέγονται, κάποιους μουσουλμάνους φανατικούς, οι οποίοι ζώνονται με κριτικά και πάνε φωνάζουν Αλλάχ Ακμπάρ εκεί, κάνουν το σήμα της δίκης, πάνε εκεί σε ένα λεωφορείο, σε ένα χώρο των Ισραηλινών, τραβάνε εκεί το εφηβικό και τα κάνουν μήνυμα για να σκοτώνουν. Και ήδη θεωρούνται και μάρτυρες. Πιλότη, πιλότη, πολύ σωστά, έτσι.
επιδότης που πέσανε στους δημούς πύργους, οι οποίοι είχαν εκπαιδευτεί, ζούσαν για αυτή τη μέρα. Ζούσαν, γράφω μάχη στο βιβλίο μου, είχε βρεθεί ένα έγγραφο εκεί από τις αρχές της Αμερικανικής αστυνομίας. Βρεθεί ένα έγγραφο το οποίο εξηγούσαν αυτοί πώς είχαν εκπαιδευτεί και τι πιστεύανε. Δηλαδή, ποια πλήση εγκεφάλου είχαν δεχτεί αυτοί οι άνθρωποι, προκειμένου να χρησιμοποιήσουν το ίδιο στο κορμί, να πάνε να χτυπήσουν την Αμερική μέσα στο σπίτι της. Ήταν η πρώτη φορά που χτυπήθηκε η Αμερική ως στόχος μέσα στο σπίτι. Δηλαδή, η Αμερική συμμετείχε σε δύο παγκόσμιους πόλεμους, χωρίς να ακούσει το στήριγμα μιας βόμβας ο Αμερικάνος πολίτης πάνω στο κεφάλι του. Αυτό να πει και την άλλη φορά. Και τώρα έχουμε τους εκείνους πύργους στο Μανχάταν, με τα καλύτερα συστήματα ασφαλείας, οι Αμερικάνοι, με τους δολοφόνους, όλα αυτά, τους καταστρέφουν με δύο απλά αεροπλανάκια, τα οποία πέφτουν απάνω. Να μου πείτε, ήταν πολιτικά τα αεροσκάφη, έγινε με αυτόν τον τρόπο. Ναι, αλλά βλέπετε να πόσο οργανωμένα πήγαν, πόσο διαβολεμένα έξυπνα πήγαν, με έναν δαιμονισμένο τρόπο σκότωσαν αυτούς τους ανθρώπους, αν πείτε. Λοιπόν, πάντως κατάφεραν συμβολικά, όχι, δεν είναι παράδειγμα, είναι συμβολικές οι απολύσεις. Υπάρχει συμβολισμό. Το ότι πήγαν και χτύπησαν δηλαδή αυτά τα δύο κτίρια, προκάλεσε τις ίδιες διεκτησίες που θα προκαλούσε σαν να είχαν βυθίσει 10 πλοία του Αμερικανικού στόλου, για να μην πω παραπάνω. Γιατί, είναι συμβολικός ο στόχος. Δηλαδή, σε χτυπώ, σε ξεφτυλίζω μέσα στην καρδιά. Έχουμε και σου καταδεικνύω ότι όλα τα συστήματα ασφαλείας είναι γελία. Άλλωστε θυμάστε όλοι ότι το Σεπτέμβριο του 2001 είχαν για πόσε ώρε, 48 ώρε, δεν πέταγε ούτε μήνα πάνω στι ΗΠΑ και ψάχναν στα λαντάκια του έφυγε. Λοιπόν, τίποτα του έφυγε. Απλώς έχουμε αυτή τη μεταμόρφωση του πολέμου, τη διαστροφική μεταμόρφωση του πολέμου σε τρομοκρατία, δηλαδή με τρομοκρατία. Άρα είδαμε λοιπόν μέσα σε δύο αιώνε, περίπου, πιο λίγο, μέσα σε 150 χρόνια, από πόλεμο χαρακτημάτων, πάμε σε πόλεμο θυμάκοντα έτσι γενικευμένο, έτσι μαζικό πόλεμο, καταστροφικό πόλεμο, πάμε σε πόλεμο τεχνολογικό, τρισδιάστατο με αεροπορικό όπλο, πάμε σε πόλεμο με βιολογικά χημικά, πάμε σε πόλεμο με πυρηνικά, τελειώνει και αυτό, ότι δεν τελειώνει, δεν υπάρχουν ακόμα. Και τώρα τι έχουμε, ωραία, και διαθέτω εγώ 500.000 στρατό. Είπα τώρα ένα μόνο τυχαίο. Έτσι. Και είμαι η καλύτερη στρατιωτική στρατή στον κόσμο. Α πάρουμε την Κίνα, πάμε να κατεβάσει τι στάδε στην Κίνα. Έχει 600.000. Ένα 350 εκατομμύρια από τη ζημό. Άμα κάνετε τι στάδε, δεν κάνουμε 600 εκατομμύρια στρατιώτε. Φτάνει. Αν πείτε ναι, είναι λόγω όγκο. Εκεί σε εξοπλιστεί λόγω όγκο. Εντάξει, φτάνει. Λέμε ότι αν έχεις εσύ τώρα ένα τέτοιο στρατηγικό στήσιμο που μπορεί να το τρελάνει στον αντίπαλο, μπορεί να το τρελάνει. Μπορεί να το χτυπήσει σε κέρια σημεία, σε πόλη, να το έχει παγιδεύσει, διάφορα πράγματα, να παραλύσει τόσο πολύ την κοινωνία του. Γιατί ο πόλεμος τώρα πλέον στοχεύει την κοινωνία και όχι το στρατό. Εδώ είναι το κοινωνιολογικό ενδιαφέρον του πολέμου. Δεν κάνει πλέον το πόλεμο των χαρακομμάτων να εξουδετερώσεις απλώς το στρατό του αντιπάλου, αλλά πας να χτυπήσεις ζωτικούς χώρους του αντιπάλου έτσι ώστε να τον παραλύσει, να μην έχει από πίσω την κοινωνική αποδοχή. Σταματώ εδώ. Τι σημαίνει κοινωνική αποδοχή του πολέμου, κύριε Δευτή? Σημαίνει ότι αυτός που σε καλεί να πας να πολεμήσεις πρέπει να σε έχει πείσει για το δίκιο του πολέμου. Καμία κοινωνία δεν ακολουθεί τον ηγέτη αν δεν έχει πιστεί ότι ο ηγέτης έχει δίκιο, αν δεν έχει πιστεί ο κόσμος ότι ο κόσμος αυτός είναι δίκιο. Ακόμα δηλαδή και στην περίπτωση του Μεταξά που είπε το Γόρτι, το θυμηθήκαμε προσφάτως, έτσι, εδώ παρότι ο Μεταξάς πολιτικά δεν έχει ίσως την αποδοχή από την κοινωνία, εδώ στην προκειμένη περίπτωση ύψωσε πραγματικά ως Έλληνας φανάστημα και είπε στον Ιταλό πρέπει εγώ δεν θα στα παράδοση. Τέλος, όχι. Κάποια άλλη μόνο. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει. Έστω και ο Μεταξάς, το ίδιο. Λοιπόν.
λοιπόν. Εδώ τι σημαίνει, ότι ο κόσμος εκείνη τη στιγμή συσπυρώθηκε, γιατί βλέπει ότι ο άλικος αυτός πόλεμος, έτσι, είναι επιθετικός, έρχονται να σου πάρει το σπίτι, έρχεται να σε καταστρέψει ο Μουσολίνη, οπότε θα αμυνθείς. Γι' αυτό και ο Έλληνας, ο στρατιώτης, παρά το ότι είχε μειονεκτικά, είχε τρομακτικά μειονεκτήματα στρατιωτικού χαρακτήρα έναντι του Ιταλού, ήταν όμως σε ψυχοκοινωνική διάθεση μεγαλύτερη. Πήγε να πολεμήσει με καρδιά, έτσι. Και επειδή ακόμα οι πόλεμοι το 40 γινόταν με μουλάρια και όπλα και ξυπολόγια και μέτραγε πάρα πολύ η καρδιά εκτός από την τεχνολογία, καταφέραμε και τους πετάξαμε στη θάλασσα. Αυτό είναι μια πραγματικότητα και νιώθουμε το ερήφανο γι' αυτό. Το πρόβλημα είναι ότι δυστυχώς τώρα αυτά για τους στρατούς τέτοιου τύπου δεν φτάνει, δεν αρκεί να είσαι μόνο γενναίος. Πρέπει να είσαι γενναίος πάντα στον πόλεμο. Αλλά δεν φτάνει. Δηλαδή, ακόμα και να λέγαμε ότι ελληνική παιδιά, το ένα πολιτή κτλ. Να πάμε να πολεμήσουμε σήμερα υποθετικά μετά, για να μην παρεξηγήσετε υποθετικά. Ας πάρουμε ένα τυχαίο παράδειγμα από τους Τούρκους. Λέμε. Καταλάβουμε. Λοιπόν, δεν θα έφτανε η παιδιά, διότι χρειάζονται και άλλες στρατηγικές μελέτες, να το σκεφτούμε πώς θα έχουμε τοποθετήσει τη δυνάμη μας, πώς θα έχουμε προετοιμάσει και πώς θα έχουμε προετοιμάσει και την κοινωνία να δεχτεί τον πόλεμο. Είναι έτοιμη σήμερα η ελληνική κοινωνία ως κοινωνία να αποδεχτεί ένα πόλεμο τέτοιου τύπου. Δηλαδή, αν έβγαινε υποθετικά παλιά ο πρόεδρος της Δημοκρατίας και έλεγε κυρίες και κύριοι, εκείνο το βράδυ θα είναι. Θα πάρω ένα πολύ πρόσφατο παράδειγμα. Περάσαμε, όπως ξέρετε, υπήρξε επιστράτευση για 4 ώρες και ανακλήθηκε με φάξ. Γύρω στις 4 ώρες το πρωί, όταν συμφωνήθηκε ενώ ο Τρούπς, ενώ ο Φλάξ, όχι σημαίες, όχι στρατή, έτσι. Ουδέτερη ζώνη, μη ζαν ζώνη. Λοιπόν, αν έφευγε το φάξ και δεν ανακαλύπτει ή ήταν έτοιμος ο κόσμος, είναι απαντήσω, θα το βάλω στο ρωτό προβληματισμό. Να δεχτεί ότι θα πάνε να πολεμήσει, δηλαδή να πάρετε τον Έλληνα, τον Μητσιρίσκο από εκεί από την καφετέρια για τον παρακάτω τον Βουλιάννη και πείτε φεύγεις για το τάδε στρατόπεδο. Εγώ πιστεύω ότι μπορεί και να πήγαινε. Δεν είναι ότι ο Έλληνας του Μητσιρίκας δεν πάει. Ο Έλληνας δεν έχει πρόβλημα να πάει. Όμως δεν έχει ακόμα πιστεύω την ψυχοκοινωνική διάθεση τέτοια που θα είχε το 1940 ή το 1960, έστω και το 1974. Θυμάμαι εγώ τον πατέρα μου, 10 χρονών παιδάκι, κάναμε την επιστράτευση τότε με τον Κυπριακό και είχε πάει στο Χαϊδάρι, ας πούμε, και ξαναγγείλει. Και την επιφυλακή. Και το 87, νομίζω, έτσι που είχαμε πολλά. Λοιπόν, έχει σήμερα ένα δημόσιο κόσμο. Δηλαδή, μπορεί ένα πολιτικό ηγέτη. Εντάξει, μπορεί να βγει και να πει στην κοινωνία μας, ξέρετε κάτι. Θα πολεμήσουμε για αυτό συγκεκριμένο λόγο. Για τίποτα άλλο. Δεν θα σας πω εγώ ότι πρέπει να τους πατήσουμε, να τους πάμε τώρα ή δεν ξέρω τι αυτά που λένε εμείς πολεμιστές. Απλά να πολεμήσουμε γιατί έχουμε απλώς δίκιο. Και αυτοί έχουν άδικο. Αυτό που είπαν το 1940 στους Έλληνες πολεμιστές και πήγαν και δώσαν το αίμα του. Μπορεί να το πει. Δεν ξέρω, είναι ένα θέμα. Πιστεύω ότι σήμερα ο πόλεμος έχει ξεφύγει λίγο από αυτό που λέμε πολιτικο-κοινωνικός έλεγχος. Δηλαδή φεύγει και μπαίνει και ως καταναλωτικό προϊόν στην οθόνη. Να μην έτσι, μην ιδιοποιεί, γίνεται δράμα, πέστε στις οθόνες. Δηλαδή ο κόσμος πλέον στις οθόνες απολαμβάνει πάλι βάλω εισαγωγικά το αίμα. Έτσι, αίμα, ψέμα, σπέρμα, με αυτό το μύθο των μίλια που βλέπω. Δηλαδή, πολλές φορές και αυτό το διαπιστώσαμε από το Βιετνάμ και μετά, εμπορικοποιήθηκε ως θέαμα. Δηλαδή, βλέπαμε τους δημοσιογράφους να πηγαίνουν στην πρώτη γραμμή, όχι για να κάνουν προπαγάνδα υπέρ του στρατού του συγκεκριμένου, αλλά αυτούς για να πουλήσουν το υλικό τους. Και βλέπαμε να παίρνουν σε απευθείας μετάδοση συνέντευξη από τους Αμερικανούς πεζοντάκτες, ας πούμε, οι οποίοι φτιάχνανε η Ιταλία την ημέρα για να δείξουν έτσι τα κορμιά τους κατεχνημένα και από πίσω υπήρχαν νεκροί. Όσο και ωραίος και χολιγοντοποιημένος
με συγχωρείτε, να είναι ο πόλεμος, είναι πόλεμος. Είναι, δεν μπορεί να κάνεις πόλεμο με clean hands, που λένε, με καθαρά χέρια, πάλι το λοιπόν, δεν μπορεί να κάνεις πόλεμο με καθαρά χέρια, διότι ο πόλεμος είναι κάτι το βάρο, είναι κάτι το απάνθρωπο. Πώς θα το κάνεις τον πόλεμο, θα χειρουργήσεις τα περίφημα χειρουργικά χτυπήματα που μας έλεγαν στο Βελιγράδι, τα χειρουργικά χτυπήματα. Εδώ πέρα έπεφτει η βόμβα και ένα λέει έφαγε και ένα σχολείο, έφαγε και ένα νοσοκομείο. Στη Βαγδάτη το 1991, εκεί είδαμε ότι γίνανε κάποιες αέριες επιδρομές, νύχτα, μέρα, όποτε και να είναι, πάλι και εκεί είχαμε παράπλευρες απορίες. Πόσο χειρουργικός μπορεί να έχει στον πόλεμο, δηλαδή ακόμα και στην πραγματική χειρουργική της ιατρικής, άμα πάει να ανοίξει κάποιο, θα κόψει, θα έχει λίγο αίμα, πρέπει να βάλεις κάτι εκεί πέρα αιμοστατικά για να μην σου φύγει το αίμα. Έτσι δεν είναι. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι εδώ στην προκειμένη περίπτωση ο κόσμος πέφτει θύμα, να λέμε, αυτής της τάσης που έχουν τα αλήθεια να καταδικούν τον πόλεμο όχι ως ένα δίκαιο ή άδικο. Δεν μπαίνω από αυτή τη συζήτηση. Λέω όμως ως ένα θέαμα, θεαματικοποίηση λοιπόν του πολέμου. Έχουν μια θεαματικοποίηση και αυτό είναι επικίνδυνο, διότι οι πιτσιρικάδες σήμερα που παίζουν αυτό το joystick, έτσι, το video game και δίνονται εκεί με κάτι τα όπλα εκεί, φυσεκλίκια, εδώ είναι ότι πώς είναι, ο Λιτά, Αφρόφ, μια γυναίκα εδώ, έτσι, και γυναίκα εδώ. Έχει αυτό το, έχει το νόημά του. Έχουμε γυναίκες. Και σκοτώνει έτσι να σκοτώνει εκεί πέρα από το όπλο. Ο πιτσιρικάς νομίζω ότι ο πόλεμος είναι ένα joystick. Ας πούμε ότι εντάξει, game over, εντάξει, σκοτώθηκα. Έχω πελέψει ζωές ακόμα. Όταν πήγαν τα Αμερικανάκια όμως μέσα στην έρημο, το 2003 να μπουν στη Βαγδάτη, είχαμε θύμα. Δεν γινόταν, γυρίσαν φέρετρα στην Αμερική. Και λέγανε ότι τότε το πλαφόν, πάλι εντός εισαγωγικών, για να πέσει ο πρόεδρος ήταν τα 1000 φέρετρα. Δηλαδή στα 1000 φέρετρα ο πρόεδρος. Αν είχαν φτάσει δηλαδή τα 1000 φέρετρα, 1000 θύματα. Τελικά νομίζω ότι έχουν ξεπεράσει τους 10.000 νεκροί από το 2003. Οι πρόεδροι δεν έπεσαν, απλώς άλλαξαν για για φυσιολογικούς λόγους, γιατί είχαν εκλογές. Όχι, ναι. Είχαν το πολιτικό πόρος, πάντως δεν έπεσαν. Δεν είδα από τους Αμερικανούς πολίτες να λένε όπως κάνανε το 67 τα ελληνιστικά κινήματα, οι hippies ας πούμε που βγαίναν εκεί με ειρηνή και peace, make love, not war και τα λοιπά, κάντε έρωτα όχι πόλεμο που λένε και βάζουν πολύ λιδάκι στα όλα. Δεν είδα από ένα τέτοιο κίνημα, έτσι μερικοί βγήκανε έξω από το Λευκό Οίκο να φωνάξουν, βγήκανε στην κοπέλα, αλλά δεν έπαιξε κανένα πρόβλημα. Και αυτό είναι μια πραγματικότητα, διότι ο κόσμος αποχαμούνται με ένα τέτοιο τρόπο, ισοπεδώνει δηλαδή το συνέστημά του απέναντι στον πόλεμο, πιστεύοντας τελικά ότι ο πόλεμος είναι ένα παιχνιδάκι. Μας θυμίζει δηλαδή κάτι χολιγουριανές ταινίες ή κάτι σύρια, κόμμα, μάχη, βλέπαμε έτσι, μητσιρικάδες, ότι μας ανοίξουμε τη λόγη, ας πούμε, τι βομβαρδίσαν απόψε, είδα πόσα κτίρια πέσανε, βέβαια, μέσα σε αυτά τα κτίρια πήγαν να λένε πολλοί άνθρωποι. Αλλά εσύ τα βλέπεις από την οθόνη. Δεν έχεις τη μυρωδιά του αίματος, βλέπεις μόνο την εικόνα. Και αυτό λέω ότι η θεαματικοποίηση του πολέμου είναι κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Και αυτή η ανεξέλεγκτη θεαματικοποίηση δυστυχώς οδήγησε στην αναισθησία, θα λέγαμε, της κοινωνίας απέναντι στον πόλεμο. Να αποτέλεσμα σήμερα οι πόλεμοι να γίνονται οπουδήποτε και οπωσδήποτε για λόγους που μόνο εθνικοί δεν είναι. Έτσι, γιατί καλούμαστε λόγους εθνικής ασφαλείας. Ποιοι λόγοι εθνικής ασφαλείας μπορεί να σε πάνε 15.000 χιλιόμετρα μακριά από το σπίτι σου. Πόσο μπορεί. Εντάξει, είναι ένα θέμα. Αν πείτε η τρομοκρατία και τα λοιπά, ναι. Αλλά πόσα χρόνια μπορεί να διαρκέσει αυτό. Και μήπως υπάρχει μια σκοπιμότητα πίσω της βιομηχανίας όπλων. Γιατί πρέπει να φύγει το στόκ, γιατί υπάρχουν και όπλα που είναι σε στόκ στις αποθήκες. Δεν τα έχουν χρησιμοποιήσει, τα παρήγαγα. Μην ξεχνάτε ότι στους πολέμους που γίνονται τώρα σε κάποια σημεία του πλανήτη, αυτή τη στιγμή διάβασα προχτές ότι είχαμε 208 σειράξεις μικρού τύπου, όχι γενικευμένες, σε όλο τον πλανήτη, μικρές. Επιτόπιες. Αυτές όλες οι σειράξεις
χρειάζονται κουφελιούδι, σφαίρες, κάτι. Τα όπλα που χρησιμοποιούνται λοιπόν αυτό το κάτι είναι όπλα της δεκαετίας του 70 και 80 που είχαν παραχθεί δηλαδή επί ψυχρού πολέμου και επειδή τα έκανε στο κάρι, τα έκανε στα πόδι, τι να τα κάνω. Είδατε, αφού να τα πουλήσουν, πάνε και να πουλήσουν με έναν Αφρικάνο και λέει πάρε και εσύ ένα οπλάκι να παίξεις τα πόδι μου και του βάζεις και σκοτώνω. Υπάρχει αυτή η σκοπή μόνο. Πιθανό θα υπάρχουν και εθνικές διαφορές. Αν θα μπούμε τώρα στον κόπο να εξετάσουμε, δηλαδή, επειδή υπάρχει Αφρική, να σας πάω στο Νταρφούρ, στο Σουδάν. Αν θα έχετε ακούσει για τον Νταρφούρ, έτσι είναι στα νότια του Σουδάν, κάποιες γενικευμένες μάχες μεταξύ φυλών εκεί, μουσουλμάνων, αμυντιστών κτλ. Αυτοί σκοτώνονται με όπλα. Κάποιος τους έδωσε όπλα και κάποιος τους τα γεμίζει. Τους τα γεμίζει η πείνα. Τους τα γεμίζει ο εκπαιδευτής της εταιρείας του δεν ξέρω, κάποιος τα γεμίζει από τα όπλα, υπάρχουν νεκροί, έτσι. Μπορεί, θέλω να πω δηλαδή ότι υπάρχει μια σκοπιμότητα σε αυτούς τους πολέμους. Βλέπετε ότι δεν γενικεύεται ο πόλεμος για να επηρεάσει τις καταναλωτικές του δυτικού κόσμου, αλλά δεν έχουμε πλέον ο τελευταίος πόλεμος γενικού τύπου, έτσι, γενικευμένου τύπου, ήταν ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος. Που επηρέασε παγκοσμίως το πλανήτη. Από εκεί και ύστερα έχουμε πολέμους τοπικούς. Ο ψυχρός πόλεμος που κατ' εμέ ήταν παγκόσμιος, απλώς δεν θερμάνθηκε και ευτυχώς που δεν θερμάνθηκε, είχε κάποιες επιτόπιες πλάκες. Αν δεν μενόταν ο ψυχρός πόλεμος, καταλαβαίνω ότι αυτή τη στιγμή δεν θα είμαστε εδώ. Έτσι θα είμαστε όσοι είχαμε δημιουργήσει και τίποτα άλλο. Θα τρώναμε πολύ και από και να περιμένουμε 300 χρόνια να διαλυθούν τα ραδιενεργά στοιχεία, τόσο κάνει λέει. Θα μας κάσει και ακόμα κάνει 400 χρόνια να διαλυθεί το ραδιενεργό νεύος εντελώς, έτσι να μην υπηρεαστούμε τώρα. Ορισμένα ραδιενεργά στοιχεία, προφανώς στο δεύτερο εξάμεινο των διαλέξεων θα ακούσετε εδώ, άμα σας τύχει κάποιος καθηγητής των φυσικών επιστημών, μπορείτε να το ρωτήσετε πόσο κάνει ένα ραδιενεργό στοιχείο να διαλυθεί συμπαθώς, θα πει περίπου 400 χρόνια. Η Χιροσίμα δηλαδή, και στο Μαγκασάκι, οι δύο ατομικές βόμβες που έπεσαν, οι δύο μοναδικές και ελπίζω να είναι και οι τελευταίες, που πέσαν εκεί πέρα, εκτός από όλες αυτές τις καταστροφές που προκάλεσαν, ακόμα έχουμε στοιχεία ραδιενεργά που κυκλοφορούν στον αέρα. Δεν ξέρουμε ποια είναι αυτά και ποιες είναι οι καρκινοπάθειες και οι συνέπειες που θα έχει εκεί τοπικά εκπαιδευτή, όπως και στο Τσέρνομπιλ το 1986. Τον Απρίλιο του 1986, όταν έγινε αυτή η φοβερή έκρηξη στο Τσέρνομπιλ, λένε ότι ορισμένα στοιχεία, ορισμένα ναι, κάποια άλλα, 50 χρόνια, εντάξει, ναι, τα πιο χοντρά, πάνω και κάποια ψηλά, τα οποία για να διαλυθούν εντελώς, να έχει μηδενική συνέπεια, πρέπει να πάμε, λέει, 400 χρόνια μετά. Κρατήστε τα στην ερώτηση για τον συνάδελφο των φυσικών επιστημών. Το σεισμό. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι για να έρθουμε πάλι στο θέμα ότι ο πόλεμος έχει άμεση σχέση με την τεχνολογία. Δηλαδή ποιο είναι το σημείο μη επιστροφής. Πάλι Αμερικάνικα να το πω, point of no return λέγεται. Στο σημείο μη επιστροφή σημαίνει τι, ότι από αυτό το σημείο και μετά δεν μπορεί να κάνεις πίσω. Είναι ανεπανόρθωτη η βλάβη. Πότε ο πόλεμος δηλαδή έχει μια γραμμή, μια κόκκινη γραμμή, που πίσω από αυτή τη γραμμή πλέον υπάρχουν ανεπανόρθωτες κοινωνικές βλάβες. Αυτό μας προβληματίζει ως κοινωνία και θέλουμε να μείνουμε στα πολιτικά πλαίσια του πολέμου. Εάν τώρα θα μου πείτε, μου κάνετε μια ερώτηση να μου πείτε για να ολοκληρώσω λιγάκι, σιγά σιγά να αρχίσω να μπαίνω στα συμπεράσματα. Έτσι. Επειδή είναι πάρα πολύ μεγάλο το θέμα, εγώ σας έβαλα στα γρήγορα έτσι, μια τεράστια γκάμα προβληματισμού να σκεφτείτε όπλα, πολέμου, ιστορικά στοιχεία, ξέρει, πολέμου, κοινωνικές επιπτώσεις. Τώρα να πάω στο κομμάτι ειρηνοποίηση του πολέμου, σχήμα οξύμορο. Δηλαδή να ειρηνοποιήσουμε τον πόλεμο, να το χρησιμοποιήσουμε ως μέσο ειρήνης. Δηλαδή αν θες ειρήνη, έλεγαν οι αρχαίοι έρευνες,
ετοιμάζουν για πόλεμο. Λοιπόν, δηλαδή να τον χρησιμοποιούμε τον πόλεμο, μάλλον την απειλή πολέμος αποτρεπτικό μέρος. Κρατήστε τη λέξη αποτρεπτικό, έτσι. Είναι αποτρεπτικό το να λες, πρόσεχε, αν περάσεις από εδώ, έχω στρατό, θα σου κάνω πόλεμο. Πιστεύω ότι μέχρι σε ένα σημείο είναι. Ποιο είναι όμως το σημείο αυτό και πώς μπορούν οι κοινωνίες να είναι προετοιμασμένες κατάλληλα, έτσι ώστε όταν έχουμε αυτή την παραβίαση αυτού του σημείου, ο πόλεμος να γίνεται με έναν τέτοιο τρόπο που να μην έχει αυτό το ανεπανόρθωτο που λέμε. Να μην έχει αυτές τις καταστροφικές κοινωνικές συνέπειες, μιας και ο πόλεμος έχει αποκτήσει, έχει αυτό το υπεράσπιστο το πλέον τεχνολογικό κομμάτι, το οποίο δεν μπορεί ένας απλός άνθρωπος να το λέξει. Είναι ένα σύνολο ανθρώπων. Για να γίνει σήμερα ένας πόλεμος, χρειάζεται ένας ολόκληρος μηχανισμός ανθρώπων. Από τις πολιτικές αποφάσεις που εξηγούσα πριν, τώρα της δημοκρατίας πίσω, έτσι να πάμε την ελληνική πραγματικότητα, μέχρι το στρατιωτικό κομμάτι που είναι ο αρχηγός ΓΕΣ και ο Υγεία Ρηγητέ, συγκεκρίσεις επιτελάχια μας, έτσι και ο κύριος λαμβάνος αποφάσεις που θα στείλετε το στρατό, ξέρουν αυτοί έχουν τα εταιρικά σχέδια, έχουν μια επίθεση, ναι ωραία, πάμε και κάνουμε αυτή την κίνηση. Είναι όπως το Skype, έτσι. Μπορεί να εφαρμοστεί αυτό. Αν γινόταν ένας πόλεμος σήμερα συμβατικού του, συμβατικού, δεν θα πάμε σε ένα σύμβατο πόλεμο, δηλαδή με τα λεγόμενα... Αν γινόταν ένας πόλεμος σήμερα συμβατικού τύπου, χωρίς να ξεφύγουμε από τα συμβατικά, τα λεγόμενα συμβατικά, όπως θα μπορούσαμε να ελέγξουμε τις κοινωνικές συνέπειες. Είναι ένα ερώτημα. Πολύ φοβάμαι πως όχι, διότι ακόμα και τα περίφημα συμβατικά οπλικά συστήματα είναι τόσο ευρείας γκάμας η δυναμικότητά τους. Θα προκαλούσαν μεγάλες καταστροφές. Δηλαδή, σας πω ένα παράδειγμα. Ένας Αμερικανός πεζοναύτης σήμερα, με 37 κιλά στην πλάτη οπλισμός, μπορεί να σβήσει ένα κτίριο, όπως είναι αυτό το σχολείο, μόνο με αυτά που έχει απάνω. Μόνο του. Το που το έλεγα στην Αμερική όταν είχα πάει σε ένα συνέδριο κάτω εκεί πέρα, στρατιωτικοί κοινωνιολόγοι που το είχαν ενδιακριθεί στο πράγμα, και λέω, μα έλεγα, ναι, λέει, πρέπει πράγμα αυτό θα πάρω. Λέει μόνο μία σταδιότητα. Τι ήταν εκεί πέρα, αυτό το κτίριο όπως το βλέπουμε εδώ, το πέτρινο εδώ, πήγαινε και σβήστο με από το χάρτη. Μπορεί να το κάνει. Με συμβατικά όπλα το αναλαμβάνω. Είναι τρομακτικό. Είναι τρομακτικό όντω. Και λέω ότι αν γινόταν σήμερα ένα πόλεμο τέτοιου τύπου συμβατικού, το βάζω τώρα πια σε εισαγωγικά, γιατί σα είπα ότι όσο συμβατικό και πόσο ασύμβατο είναι ο πόλεμο, είναι σχετικό. Μπορούμε να το ελέγξουμε. Πολιτικά μπορούμε. Πολιτικά η απόφαση του να κάνεις ή να μην κάνεις πόλεμο είναι ακόμα δυνατή εφόσον μιλάμε για κράτη, δημοκρατίες, με σύνταγμα και με μια πολιτική εξουσία αξιόπιστη και ισχυρή. Δηλαδή που να μπορεί ο πολιτικός ηγεμόνας ή ο πολιτικός θεσμικός παράγων, για να μην μιλάω για αυτήν την ηγεμόνα, ο θεσμικός παράγων, ο κατοχυρωμένος από το σύνταγμα, να πει, σε εμάς είπαμε ο πρόεδρος, την αντιέννη μαζί, να πει κάνω ή δεν κάνω πόλεμο. Ή κάνω τώρα δεν κάνω, δηλαδή απεμπλέκομαι. Εμπλέκομαι σε ένα πόλεμο ή απεμπλέκομαι. Φόκλαντς, έτσι μια και είπα για την Αγγλία. Θυμάστε ότι οι Άγγλοι έκαναν μια εγχείρηση στα γρήγορα το 1982, βρίσκανε στα Αργεντινή, στα νησιά Φόκλαντς. Είναι στα αυτά τα νησιά Μαλουίνες, αν θέλετε. Μαλουίνες, όπως είναι κάπως έτσι λέγονται στην τοπική γλώσσα της Αργεντινής, Μαλουίνες. Αυτά τα νησάκια λοιπόν είναι στα ανοιχτά της Αργεντινής, είναι βρετανική πτήση. Οι Βρετανοί την υπερασπίστηκαν ερευνητικώς, έκαναν μια πτήση. Είχαν όμως τη διορατικότητα, την ψυχρότητα αυτή την βρετανική ψυχρότητα. Οι Βρετανοί στρατιωτικοί και έκαναν ακριβώς αυτές τις στρατιωτικές ενέργειες που απαιτούνται για να μην γενικευτεί και μεταφερθεί η κρίση. Βρίσκαν δύο φρεγάτε, μία-δύο φρεγάτε στην Κρήτη Αργεντινή, χτύπησαν σε κάνα δύο στρατιωτικά σημεία για περίοδο. Πήγαν να φανάνε στην Αργεντινή, γυρίσανε πίσω και η Αργεντινή γιατί είχαν πίσω μια πολιτική κρίση, εντάξει, να καθίσουν στο τραπέζι. Να έχει δηλαδή, εκεί θέλω να καταλήξω, να έχει ω κοινωνία τη δυνατότητα, τον αυτοέλεγχο,
να καθίσει ένα τραπέζι διαπραγματεύσεων και να πεις ότι τώρα βγαίνω από τον πόλεμο, διότι έχω ξεφύγει από την πολιτική σκοπιμάτα του πολέμου και οι συνέπειες του κοινωνικές που έχω είναι τεράστιες, ανεξέλεγκτες και ανεμανόμενες. Αυτό είναι ένα ζήτημα το οποίο μπορούμε να κουβεντιάσουμε, να μπορούμε δηλαδή σήμερα να έχουμε αυτή τη διάρκεια η πολιτική, έτσι ώστε να λαμβάνουμε μια απόφαση, κάνω ή δεν κάνω πόλεμο, ανάλογα με τις περιστάσεις, μπορεί να είναι θερμοκέφαλη, όπως λέμε. Περίπτωση κατά, είδατε ότι ο Κανάφης, ιστορικός ηγέτης με την έννοια του ότι ήταν στην Λιβύα από το 1969, νομίζω. 40 τόσο χρόνια. Ιστορικός ηγέτης. Ανεξαρτήτως, τώρα πάει σκοτώσει και τελείως τον έγραφε ιστορία, αλλά ακόμα και την τελευταία στιγμή έβαζε τον κόσμο να σκοτωθεί. Για κάτι το οποίο ήταν ξεφτισμένο, θα έπεφτε έτσι κι αλλιώς. Αλλά τον έβαζε τον κόσμο να σκοτωθεί. Αν να μου πείτε είχε άδικο δίκιο, τώρα δεν θα μπω να φύγει διαδικασία. Δεν είχε όμως τη διορατικότητα, την ψυχραιμία να σκεφτεί ότι τα έβαζε με την διεθνή κοινότητα, δηλαδή το ήμας του, το γόητρό του, για να το μιλήσω πιο ελληνικά, η διεθνή κοινότητα, δεν ήταν τέτοιο που να του επέτρεπε να πείσει το λαό του, έτσι, να πείσει πρώτα απ' όλα την κοινωνία του, ότι ο ίδιος είχε δίκιο. Μπορεί να είχε δίκιο. Αν το δούμε ύστερα από 300 χρόνια, έτσι εκτιμάται η ιστορία εκτιμάται και εκ των υστέρων, έτσι. Αν γυρίσουμε τώρα πίσω και δούμε ύστερα από τα μπροστά μας, όχι πάνω μπροστά και δούμε πίσω 300 χρόνια, και δούμε, ο Καντάφη τότε ήταν ένα ηγέτης που έπαιζε εκείνο το κράτος τόσο χρόνια, ναι. Και δούμε εκ των υστέρων τα πρώτα, μπορεί να γίνει τίποτα. Δεν κατάφερε να πεις. Ο Χίτλερ όμως που ήταν διαπολεμένος και ψυχοπαθής, κατάφερε να πεις. Γιατί κατάφερε να πεις ο Χίτλερ, διότι ο Γερμανός πεινούσε. Ο Γερμανός πεινούσε και δεν ήθελε να πληρώσει τους βαρύτατους όρους που του επέβαλε η συνθήκη των Βερσαλιών. Ήρθε ο Χίτλερ λοιπόν και έλεγε στους Γερμανούς ότι εμείς δεν θα πληρώσουμε, θα κάνουμε τη Μεγάλη Γερμανία, δεν θα πληρώσουμε καμία αποζημίωση. Αμφισβήτησε όλες τις ρήγδες της συνθήκης των Βερσαλιών και άρχισε να τις παραβιάζει τη μία μετά την άλλη, στηριζόμενος στην απείσμενη πολιτική, στην πολιτική του κατευνασμού και συμμάχου. Ήξερε δηλαδή στο βάθος ότι οι σύμμαχοι δεν ήθελαν πόλεμο, φοβόντουσαν τον πόλεμο και αυτός άρχισε να εξοφλήσει το γερμανικό στρατό από το 1935 και μετά, να κάνει την Άσους με την Αυστρία και τα λοιπά, να διαλύει την Τσεχοσλοβακία του με τη συνθήκη του Μονάχου το 1938 και αφού πια έφτασε στο Αμήν, στο μεταξύ εξόπλισε το στρατό του, ήταν κάτι, έτσι πάνε, παμπώνιος. Στο μεταξύ του μου είχε εξοπλίσει το στρατό, τα αρχαία ήταν και έτοιμος, χτύπησε την Πολωνία και τώρα τελείωσε, βγήκαμε στον πόλεμο. Αλλά στο μεταξύ όμως είχε πάρει πόσα πράγματα, έτσι, με διπλωματικό τρόπο τους εξώθησε πραγματικά να υπογράψουν κατά τις συνθήκες, πολιτική κατευθυνάμε μου κάτι κατά τις τα πράγματα, τα οποία τα πήρε χωρίς ένα πληροπολισμό. Βιάζε η Σοκοσλοβακία, πήρε τη Βοηθία και τη Μοραβία, έκανε άσχημη την Αυστρία, επανεκδόθησε το στρατό του, έτσι πήρε την Βοζόλη του Νάτσι, το λεγόμενο Ζιντάν, τα πολιτικά. Και αφού πια ξύπνησε όλες τις δυνατότητες που του έδινε η διπλωματική οδό, είχε πια φτάσει στο ελαστικό, το οποίο είχε τραβήξει στο ελάστικο τόσο πολύ, το άφησε. Κάνε πόλεμο. Όμως είχε πείσει. Είχε πείσει τον Γερμανό πολίτη, κατά μια πλειοψηφία, όχι όλους, έτσι, αλλήλω. Αλλά είχε πείσει την προπαγάνδα και την γερμανική κοινωνία, μια φοβερή μηχανή προπαγάνδας, έτσι. Χρησιμοποίησε για πρώτη φορά τη μαζική προπαγάνδα στην κοινωνία, ότι ο πόλεμος αυτός έπρεπε να γίνει για να φτιάξουν το τρίτο Ράιχ, δηλαδή τη Μεγάλη Γερμανία, τώρα έχουν το τέταρτο Ράιχ. Τα Ράιχ έχουν αυτό το μικρόβιο τρόπο του Γερμανού. Σ' αρέσει, θα διαλύσουν την Ευρώπη με οικονομικό πόλεμο, όχι με κανονικό πόλεμο. Έχουν αυτή την τάση. Λοιπόν, θέλω να πω δηλαδή ότι οι πόλεμοι στηρίζονται στην ικανότητα πλέον ηγέτη να πείθει τις κοινωνίες, αλλά και στην ικανότητα της κοινωνίας να αντιλαμβάνεται
ποια είναι τα όρια του πολέμου και οπότε αυτός ο πόλεμος είναι ίδιος. Και είπαμε ότι αυτό το πράγμα είναι πάρα πολύ δύσκολο να επιτευχθεί λόγω του ότι ο πόλεμος βαρβαροποιείται, μυδιοποιείται, πολυποτυποποιείται, γίνεται δηλαδή ταινία, γίνεται εμπορικευμένο αγαθό μαζικής κατανάλωσης του καθενός. Από τη στιγμή που ο πόλεμος γίνεται τέτοιο αγαθό μαζικής κατανάλωσης, δυστυχώς λέω, ο κόσμος δεν ξέρει ποιες είναι οι συνέπειες του. Με αποτέλεσμα να νομίζει ότι είναι ένα θέμα. Και όταν μας πάει ο πόλεμος τότε, είτε να είμαστε είτε να μην είμαστε. Το είδαμε με τους Αμερικανούς. Θα θέλει να πει το παράδειγμα ότι έφευγαν οι Αμερικανοί να πάνε στο Αφγανιστάν, στο Ιράκ, πιστεύοντας ότι θα πάνε να σκοτώνουν με τζόιστικ εκεί, τους Αφγανούς. Ο Αφγανός, ο Ευράκοτος, ο πεινασμένος δεν έχει τίποτα να χάσει το κορμί του, και τι θα το κάνει τέτοιο που είναι. Ο πεινασμένος είναι, θα χτίσει το αίμα του, θα πεθάνει. Ο Αμερικανός είχε από πίσω οικογένεια, έπρεπε να πάρει τα 8.000 δολάρια που παίρνουν όταν πηγαίνουν, για τους 6 μήνες τον θάμενε. Είχε πολλά κίνητρα πίσω, όταν έφτανε εκεί ήταν κόλλας. Σπό είχε ένα γεγονός πραγματικό που συνέβη, το είχα ακούσει ένα συνέδριο αυτό. Μας έλεγε ένας Αμερικανός ότι αρκετές γυναίκες στρατιώτες Αμερικανούς που πήγαν στο Αφγανιστάν και στο Ιράκ, επειδή είδαμε το πρόσωπο, το βάρβαρο πρόσωπο του πολέμου, έμειναν έγκυες για να γυρίσουν πίσω, έπιαναν οποιονδήποτε μπορούσαν να μην έγκυες, να γυρίσουν πίσω λόγω και ο πολέμου, για να μην πούνε πάρε με πίσω, δηλαδή να μην χάσουν και τα λεφτά. Ή κάποιοι άλλοι αυτοτραυματίζονταν λιγάκι έτσι, δείχνουν εκεί στη μάχη, του λέει ρίξε μια ξόφαλτσε εδώ αυτό. Γιατί δεν ήθελα να πούνε ότι να κόλωσα και γύρισα πίσω, φοβήθηκα, καταλαβαίνετε, και να μην χάσουν και τα λεφτά. Έπαιρνες, αλλά λιγότερο, εντάξει, σε επαναπατρίδανε και κοίταγε τι μέρες, να, τι πιστεύω μπορείς. Μου βγήκε το νύχι. Δεν ξέρω οτιδήποτε. Σας το λέω έτσι με καυστικό τρόπο, αλλά κάπως έτσι ήταν τα πράγματα. Διότι δεν ήθελα, ανακάλυπταν ότι ο πόλεμος δεν ήταν αυτό που παίζανε εκεί στο Bronx, φτωχοί άνθρωποι. Ξέρετε, αυτοί που στρατολογούνται και πάνε στην πρώτη γραμμή δεν είναι οι μορφωμένοι και οι αξιωματικοί που μπορείς να πω. Είναι πάντοτε φτωχοί άνθρωποι, οι οποίοι έχουν στρατολογήσει στις φτωχές γειτονιές του Bronx. Λοιπόν, κλείνοντας, θα ήθελα να συνοψίσω έτσι, τα κύρια σημεία αυτής της συζήτησης που είδατε ότι ήταν χυμαρό η συζήτηση, αλλά είναι ένα τεράστιο θέμα όπως είναι ένα πολύ τεράστιο θέμα που έχει φοβερές κοινωνικές διαστάσεις. Δεν θα πάψει ποτέ να έχει κοινωνικές διαστάσεις γιατί είναι κοινωνικό φαινόμενο, φυσιολογικό κοινωνικό φαινόμενο. Όπου υπάρχουν ανθρώπινες κοινωνίες, πάντοτε θα υπάρχουν πόλεμοι. Πάντοτε δηλαδή μια κοινωνική ομάδα θα διεκδικεί ένα ποτάμι, ένα λιμάνι, κάτι θα ζηλεύει από εκεί το να καταφέρει. Έτσι. Μια ενεργειακή πηγή πετρέλαιο. Ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος έγινε για τον άνθρακα. Για τον άνθρακα που ήταν το κύριο κομμάτι της ενέργειας για τις βιομηχανίες. Όταν το πετρέλαιο μετά άρχισε να γενικοποιείται, τώρα γίνεται για το πετρέλαιο. Στη συνέχεια θα γίνει για το νερό. Γιατί βλέπετε ότι το νερό στερεύει στον πλανήτη. Βλέπετε λοιπόν ότι ο πόλεμος είναι κάτι το οποίο θα υπάρχει και να συνεχίσει να υπάρχει ανθρώπινη κοινωνία. Και θα πρέπει εμείς που είμαστε έτσι πιο πολιτισμένοι, δηλαδή εμείς οι Έλληνες που δεν το φοβόμαστε τον πόλεμο, γιατί ο Έλληνας έχει τόσες χιλιάδες χρόνια ιστορία, γιατί δεν φοβήθηκε τον πόλεμο. Να τον εκλογικεύσουμε, δηλαδή να ξέρουμε πότε και κάτω από ποιες υποχρέσεις είμαστε έτοιμοι, αν χρειαστεί, να κάνουμε πόλεμο. Εγώ πιστεύω ότι αυτός που δεν φοβάται κερδίζει. Ακόμα και χωρίς του φρικιά. Αλλά έτσι πιστεύω. Λοιπόν, ένα δεδομένο και δεύτερο να δούμε πώς να μπορέσουμε με έναν τρόπο είτε νομικό, είτε δηλαδή και νομικό, με έναν τρόπο, αν θέλετε, πολιτικό, να εξανθρωπίσουμε τον πόλεμο, δηλαδή να τον κάνουμε, να τον φέρουμε στα μέτρα, να μην ξεφεύγει από την ανθρώπινη διάσταση, να απευθύνεται δηλαδή, να είναι πραγματικά η πολιτική με άλλα μέσα. Η
συνέχιση της πολιτικής με άλλα μέσα. Εδώ σε αυτό είναι αυτό που σας είπα, δηλαδή στην αρχή της εισήγησής μου, ότι ο πόλεμος είναι η πολιτική με άλλα μέσα. Πρέπει να παραμείνει μια πολιτική με άλλα μέσα και να μην είναι απάντητη. Είναι μεγάλο το θέμα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, επειδή θα έχουμε να πάμε μια σειρά. Πράγματι είναι μεγάλο το πρόβλημα. Είναι μεγάλο και κάνει πάρα πολλά λάθη. Όμω θα επιτρέψετε να ρεμονήσω με το τελευταίο σα σημείο, θα μιλήσω ότι ο πόλεμο είναι κάτι φυσιολογικό, κάτι ανθρώπινο κτλ. Αν είναι μια αφεσιόδοξη νομίζω άποψη, πέρα από το κατακρινόμενο ελαφρυμένο για αυτόν τον λόγο, δεν νομίζω καθόλου ότι ο πόλεμο είναι κάτι φυσιολογικό το οποίο θα πρέπει για πρώτα να το σέβουν να δουν τις πιλάτιδες για όσο θα υπάρχει στη γη. Αντίθετα, δηλαδή, πιστεύω ότι είναι οι άλλες προεκτάσεις της συνέχισης, δηλαδή κοινωνικές, οικονομικές, που έχουν κρύβονται πίσω από τους πολέμους. Ο Καλούς, εσείς πολύ σωστά είπατε, η λύση του ότι ο πόλεμος είναι η συνέχιση πολιτική με άλλα μέσα, ότι σημαίνει απολυτική, εννοούσε βέβαια και την οικονομία. Αυτό είναι όμως. Όλοι οι πόλεμοι γίνονται για οικονομικά προβλήματα. Δεν είναι ερωτήσεις. Ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος έγινε, από ό,τι λένε οι οικονομολόγοι, για να ξεπεραστεί η κρίση του 29, η οικονομική κρίση. Αυτό λέγεται. Λοιπόν, για να ξεπεραστεί, οι άλλοι που αναφέρατε στην Γερμανία ήταν αποτέλεσμα της οικονομικής κρίσης του 29. Λοιπόν, ο Χίτλερ δεν ήταν, όπως είπατε σε μια στιγμή, νομίζω, επειδή του λόγου σας ήταν ψυχοπαθής, καθάλλο. Οι υποστηρικτές... Ναι, το είπατε και ψυχοπαθής. Αλλά το είπατε και ψυχοπαθής. Το λέω για μία γκάμα ανθρώπων. Η ερώτησή σας είναι αν πιστεύω ότι είναι διαφωνία. Είναι διαφωνία. Δεν νομίζω ότι διαφωνώ να διαφωνήσω. Η ελευθερία μας είναι να συμφωνούμε ότι διαφωνούμε. Ωραία. Ένα δεύτερο σημείο είναι το εξής. Διαφωνία. Διαφωνία. Συμφωνώ ότι διαφωνούμε. Διαφωνώ. Είναι καλή το προάστα. Είναι ποιος είναι ο δίκαιος και ο άνθρωπος πολέμης. Γιατί δηλαδή λέμε, κατηγορούμε τον τρομοκράτη, ο οποίος, και εγώ το κατηγορώ από μία άποψη, αλλά όχι όμως να πάρουμε τη θέση του κρατικού τρομοκράτη, του δεμιαλιστή, που πάει σε ένα μικρό λαό όπως είναι η Παλαιστίνη, που δεν έχει τα μέσα τα τεχνικά να πολεμήσει και δεν έχει άλλο τρόπο. Όλος έχει ένα μεγαλοπλάνο, έχει όλα αυτά τα οποία αναφέρατε και όλος παίρνει τις κόμπες και δεν έχει άλλο τρόπο. Καταδικάζουμε δηλαδή αυτόν ή τον βάζουμε στην ίδια μοίρα με τον άλλο, ο οποίος είναι περιφέρον. Δεν είναι για οικονομικούς λόγους. Ναι, αν είναι για οικονομικούς λόγους. Λοιπόν, να απαντήσω δύο λεπτά γιατί είπα πια σε ρωτήσεις. Πρώτα απ' όλα, θεωρούμε να διαφωνείτε και χαίρομαι που διαφωνείτε γιατί αυτό σημαίνει ότι με προσέξατε. Εμένα μου αρέσει να διαφωνούν οι άνθρωποι μαζί μου και ότι σημαίνει ότι ο λόγος μου είχε αποτέλεσμα, ότι σας έκανα να σκεφτείτε. Αυτό είναι ένα από το κρατούμε. Πέφτουν τώρα για το πράγμα, για την ερώτηση σαν οι πόλεμοι γίνονται μόνο για οικονομικούς λόγους. Δεν το πιστεύω αυτό, γιατί πιστεύω ότι η οικονομία, θα απαντήσω έτσι με λίγο φιλοσοφικό τρόπο, είναι ένα μέσο του επιμέλειας. Αυτό είναι αυτός ο σκοπός. Και οι οικονομολόγοι σήμερα που μας διέλυσαν και μας έφεραν σε αυτή την κρίση με τις εξετάσεις τους. Έτσι θα έπρεπε να σκεφτούν ότι η οικονομία είναι ένα μέσο κοινωνικής ευημερίας. Από τη στιγμή όμως που το χρήμα γίνεται αυτός ο σκοπός, δυστυχώς ναι, ίσως να έχει το δίκιο τελικά να πολεμάνε μόνο για το χρήμα. Όμως, η πόλη δεν γίνεται μόνο για οικονομικούς σκοπούς. Μπορούμε να αναφερθούμε σε σαν
ανθρώπινες κοινωνίες, να δούμε θρησκευτικούς πολέμους, να δούμε εθνικούς πολέμους, να δούμε πολέμους με πολιτικές σκοπιμότητες, έτσι και τα λοιπά. Το δικό μας. Οπότε δεν νομίζω ότι είχε κάποιο οικονομικό κίνητρο ο κομμουνιστής Αντάφης το 1946-1949 να πάει στο γράμμα και στο Βίτσι και να δώσει τη ζωή του για να σκοτώσει τον οικονομικό στρατό. Για ποιο λόγο, ποιος ήταν οικονομικό λόγο. Λέω λοιπόν, μισό λεπτό, να τελειώσω λίγο το κύριο. Δεν τελειώνει, η ερώτηση είναι τεράστια. Μην πάτε μαζί, στο ιδέα της βρήκα για τα πετρέλαια. Ναι, μα το είπα. Ο πόλεμος έχει πολλές διαστάσεις. Το κομμάτι που λέτε ότι είναι απεσιόδοξη άποψη. Δεν είναι ζήτημα αισιοδοξίας ή απεσιοδοξία. Είναι ζήτημα πραγματικότητας. Εγώ δηλαδή ως κοινωνιολόγος βλέπω ιστορικά ότι ο πόλεμος πάντοτε υπήρχε και δυστυχώς δεν ποτέ συνεχίζεται. Και λέω πώς θα γίνει να σκεφτώ σαν κοινωνία έναν τρόπο έτσι ώστε να είμαι έτοιμος να τον εξανθρωπίσω ολοένα και περισσότερο μέχρι ότου να καταφέρω να βρω μια διέξοδο να το χρησιμοποιώ δηλαδή ως ελάχιστο, ως πίστατο μέτρο προστασίας μου, ασφαλείας μου. Είναι όπως η εγκληματικότητα. Αν μου λέγατε σήμερα δηλαδή ότι θα πρέπει να εκμηδενιστεί η εγκληματικότητα, θα σας έλεγα ότι δεν γίνεται αυτό το πράγμα, διότι το έγκλημα πάντα θα υπάρχει. Πάντα υπάρχει ο τρελός που θα το κάνει. Πάντα υπάρχει ο ανεξέλεγκτος παράγοντας. Έτσι είναι και ο πόλεμος. Πάντοτε σε όλες τις ανθρώπινες κοινωνίες πιστεύω, με βάση αυτά που ξέρω έτσι, και αυτά που βλέπω ιστορικά. Ο κοινωνιολόγος δεν τα λέει αυτά που τα λέει αυτέρετα, τα βλέπει στηριζόμενος σε ιστορικές παρατηρήσεις. Έτσι. Βλέπουμε λοιπόν από τα πάντα της ιστορίας, της προϊστορίας, της ιστορίας. Μέχρι σήμερα ότι πάντοτε γίνονται πόλεμοι για κάποιο λόγο. Γιατί υπάρχει κάποιο τρελό, γιατί υπάρχουν οικονομικοί λόγοι που είπατε, γιατί υπάρχουν πολιτικοί λόγοι, σχετικοί λόγοι κτλ. Και λέω ότι ο πόλεμος υπάρχει. Είναι φυσικό φαινόμενο, όχι γιατί είναι normal, γιατί είναι κανονικό, αλλά γιατί υπάρχει στις κοινωνίες. Γιατί ο άνθρωπος είναι συγκρουσιακός εκ φύσεως. Δηλαδή έχει, πώς να το πούμε, έχει την τάση της διεκδίκησης με δύο τρόπο. Δηλαδή, αν θα πάτε να πάμε σε ένα πιο αρνητικό παράδειγμα, στον δρόμο, ας πούμε, διεκδικείται με έναν άλλο οδηγό ότι όχι, εγώ έχω προτεραιότητα, τα μόνες έχουν και να παίξει κουνιές με αυτόν τον δρόμο για το αυτοκίνητο. Ή να τσακωθείς με το γείτονά σου γιατί έβγαλε τα σκουπίδια στην πόρτα για να πει το πάρκινγκ. Ναι, για το πάρκινγκ, να παίξει ξύλο, ας πούμε, για το πάρκινγκ. Εδώ στις μεγαλοπόλεις έχουν. Ή γιατί μου βγάζει τα σκουπίδια, είναι διεκδικητικός όμως. Έχει αυτή την έμφυτη τάση της βίας που έλεγα στο προηγούμενο μου διάλεξη. Άρα λοιπόν αντιμετωπίζουν τον πόλεμο περισσότερο πραγματιστικά, όχι αισιόδοξα ή απεισόδοξα. Τι αισιοδοξία να έχει μετά από ένα πόλεμο, ή τι απεισόδοξα. Αν έρθει, να πρέπει να είμαι έτοιμο να το κάνω. Λοιπόν, δεν ξέρω αν σα κάνει, αλλά ευχαριστώ για την ευκαιρία. Είναι τεράστιο. Κυρίω, είναι σεβαστέ και αξιέπρεπε οι παρεμβάσει σα. Αλλά παρακαλώ και να μην γίνονται τοποθετήσει, να γίνονται ερωτήσει για να πάρουν το λόγο όσο γίνεται και περισσότεροι άνθρωποι. Μας είπατε ότι ο πόλεμος είναι πολιτική με άλλα μέσα. Η συνέχιση. Ναι. Πώς μπορούμε να μάθουμε τους νέους ανθρώπους, τα παιδιά τους μαθητές, να δουν με πραγματικό μάτι τι σημαίνει πόλεμος και να μην φέρονται και να άγονται από κάτι τέτοιο. Πώς μπορούμε να κάνουμε τους νέους ανθρώπους να πούνε όχι στον πόλεμο. Γιατί να είναι να φέρονται και να άγονται τόσο εύκολα. Όπως οι Αμερικανοί που πήγαν στο Ιράκ, όπως κάποιοι άλλοι πάνε κάπου αλλού, που το βρίσκουν παιχνιδάκι. Με ποιο τρόπο πρέπει να πούμε στα παιδιά μας ότι ο πόλεμος είναι πολύ άσχημο πράγμα. Δεν είναι κάτι το οποίο είναι παιχνίδι. Ακριβώς. Δεν τους το μαθαίνουμε όμως τώρα, μέχρι τώρα. Δεν έχουμε τον τρόπο. Είπα ότι υπάρχει αυτό το κομμάτι ότι ο πόλεμος πολιτικοποιείται, θεαματικοποιείται, πολιτικοποιείται, γίνεται ταινία μέσα από τις τηλεοράσεις, μέσα από τα παιχνιδάκια που πολιτικοποιούν. Είναι σκοπιμότητα. Αλλά παραμένει απάνθρωπο. Εδώ λοιπόν είναι ο ρόλος του γονέα. Αυτό δηλαδή και του δάσκαλου. Αυτό δηλαδή θα πρέπει να γίνει και για μένα είναι το κλειδί της κοινωνικής ευημερίας, είναι η οικογένεια. Δηλαδή οι γονείς να εξηγούν στα παιδιά, να είναι κοντά στα παιδιά, να τα προσανατολίζουν, να τους δείχνουν τον σωστό δρόμο, να τους δείξουν τι πρέπει να διαβάσουν, τι πρέπει να δουν, να γίνεται ένα φιλτράσμα, ένα ξεκαθάρισμα
των μηνυμάτων, των κοινωνικών μηνυμάτων, των προσλαμβανουσών, όπως λέμε εμείς. Το γονείο και το δασκάλι, δηλαδή πέφτει το... Εκεί είναι το παιχνίδι. Εάν ο γονέας αφήνει το παιδί ανεξαίρετο να παίζει οποιοδήποτε παιχνιδάκι, βλέπει εικόνες χωρίς να είναι δίπλα και να σχολιάζει, για παράδειγμα. Κοίταξε αυτό, ναι παιδί μου είναι πόλεμος, αλλά να σου ξέρει κτλ. Ή να εξηγεί το πραγματικό νόημα των πολέμων της Ελλάδας. Γιατί η Ελλάδα έχει τέτοια αιματηρή ιστορία, αιματοκυρισμένη ιστορία. Κάποιος ήταν όλο. Έχει. Αν μπορείς να το εξηγήσει αυτό, εκεί είναι το παιδί. Έτσι το παιδί θα αποστασιοποιηθεί από την ομή βία του πολέμου, δηλαδή πάω στον πόλεμο για να σκοτώσω. Γιατί τη βρίσκω, με συγχωρείτε, γιατί δεν είμαι σίγουρο. Φτάνω να σκοτώσω, θέλω αίμα. Όχι, θα πάω στον πόλεμο γιατί υπάρχει ένας δίκαιος λόγος. Υπάρχει ένας κοινωνικός, ιστορικός, εθνικός λόγος. Μόνο γι' αυτό. Και είναι το ίστατο μέσο. Αυτό πρέπει να το εξηγήσουμε. Το παιδάκι δεν ξέρει. Το παιδάκι και εγώ, αν είμαι ψυχικά, σε παιδάκι με τα πλαστικά, σε παιδάκι. Α, σήμερα ναι. Και ειδικά τα ανάγκη, τα κοριτσάκια, εγώ κάτι εκεί. Η θεωρία όμως έτσι λέει, έτσι
λέει το ο διεθνής κανονισμός περί η διεθνή συνθήκη περί εκμαλώτων της πιέτης 1950 λέει συγκεκριμένα πράγματα. Καταλάβατε. Τώρα, να κάνω μια υποστατική έτσι για αυτή. Τοποθέτηση. Δυστυχώς στον πόλεμο αυτά όλα είναι απλώς θεωρίες. Υπάρχει ομότητα, κυρία. Γιατί. Ο πόλεμος είναι βία. Και υπάρχουν ορμόνες, υπάρχουν τάσεις έτσι βαρβαρός. Όταν μπουκάρει ο ελληνικός στρατός μέσα σε μια πόλη, πρέπει να λέει ο κώδικας εκεί της ιδεολογίας, τα διεθνή κείμενα και συμβάσεις περί πληροφορικής ανθρωπισμού κτλ. Τα δύο στρατός θα είναι, θα έχει πάρει ανάπτυξη στο πολέμιο, θα πει με ένα συμβόλιο, θα κάνει τα πόλια. Ακόμα και αυτό πολιτισμένος, άλλη στραγωγικά βάλτα με 100%, όταν πήγε συμβαστάρι, θα καταλήγωσε. Έτσι. Πρόσφατο παράδειγμα, στην Καπούλ, θα κάνουν, θα σοφές. Λοιπόν, μάλιστα, ο κύριος. Δεν τίποτα για τον κατάλαβο. Πώς. Δεν τίποτα για τον κατάλαβο. Είναι αυτό που θα πεις. Το κατάλαβο που ο κύριος Ευρώπος σκέφτεται είναι ένα στρατόπεδο, μια αμερικανική βάση στην Κούβα, το λέω για όσους δεν το ξέρουν, όπου εκεί μεταφέρονται οι παρυπινίτες, ας το πούμε, οι αρχιτρομοκράτες εντός εισαγωγικών που συλλαμβάνουν οι Αμερικάνοι στην Κούβα. Εκεί λοιπόν οι συνθήκες κράτησης, από ό,τι μαθαίνουμε κι εμείς από τις εφημερίδες, τα πολιτικά της αγοράς, είναι λέει απάνθρωπος κτλ. Υπάρχει ένα ζήτημα, όπως το εξήγησα πριν, ότι δυστυχώς προϋποθέτει τη διεθνή συνθήκη να τη σέβεται. Αυτό που υπογράφει όμως έτσι. Δυστυχώς οι διεθνείς σχέσεις, για να κάνουμε και λίγο κοινωνιολογία των διεθνών σχέσεων, είναι κάτι το πρόσφατο. Γιατί το λέω πρόσφατο, γιατί φτάσαμε σήμερα να μιλούμε για διεθνές δίκαιο, για διεθνείς συμβάσεις κτλ. Ενώ πριν από πότε ιδρύθηκε η ΕΕ, θυμάστε το 1945, με τη συνθήκη του Σαν Φρανσίσκου του 1945. Πριν από πόσα μισά χρόνια, 65 χρόνια, δεν είχαμε κανένα απολύτως νομικό, διεθνές νομικό κείμενο που να μιλάει για όλα αυτά. Είχαμε απλά έτσι κάποιες συμφωνίες κυρίων ή κάποια εθνικά δίκαια, ότι οι μαχητές δηλαδή έπρεπε να είναι άντρες, έπρεπε να σεβαστούν ο ένας τον άλλον, να δέχονται να χτυπήσουν αντίπαλο, ένα και αυτός οπλισμένος, ή να μην σκοτώνουν τον όμιλο, ή να μετακυρίζονται σωστά τον όμιλο. Όπως βλέπετε όμως, ο πολιτισμός μας είναι πολύ εύθραστος και δυστυχώς ήταν μισό που αγράμε τον κύριο. Η κυρία. Θα απαντήσω γιατί εγώ τα απαντάω όλα. Δεν μου αρέσει καθόλου να δείτε τα πράγματα. Υπάρχει οργή. Αυτή τη στιγμή δεν θα να πω γιατί και πώς. Πάντως υπάρχει οργή. Ο κόσμος έχει εξοργιστεί για αυτά όλα τα οποία έγιναν από εμάς χωρίς εμάς. Και όπου υπάρχει λαϊκή συγκέντρωση κόσμου, αυτό που αναφέρετε είναι η επέτρεψη 28 Οκτωβρίου. Εγώ θα σας πάω χωρί να τα συγκρίνω για να παρεξηγηθώ προς το λίγο έτσι. Και στα γήπεδα. Άμα θα πάτε στα γήπεδα, ακούγονται συνθήματα ή γράφονται συνθήματα πολιτικού χαρακτήρα. Επίσης, μπορεί να τα δει αυτά κανένας σε συγκεντρώσεις άλλου τύπου, πολιτιστικές εκδηλώσεις κτλ. Όπου υπάρχει εκεί αυτή η συζήτηση λοιπόν. Και αυτή η εκδήλωση της οργής, της αγανάκτησης που υπάρχει στην κοινωνία μας, διοχετεύεται όπου υπάρχει συγκέντρωση. Και θα διοχετεύεται όλο ένα και περισσότερο. Ψάχνει, είναι όπως την κατσαρόλα που είναι στην κλίση, και ψάχνει τρύπες να βγει. Όπου βρει λοιπόν, όπου βρει τρύπα, θα βγαίνει και θα βγαίνει με έναν ανεξέλεκτο τρόπο. Γιατί δυστυχώς είναι μαζεμένη μεγάλη οργή. Λυπάμαι βέβαια που δυστυχώς αμφιβληθήκε το νόημα της 28ης Οκτωβρίου, κατά την προσωπική μου άποψη, η εορτή της 28ης Οκτωβρίου αφορά τη μνήμη των νεκρών. Είναι άλλο κομμάτι. Είναι, δηλαδή, κάνεις την 28η Οκτωβρίου όχι για να χαιρετήσεις αυτούς εκεί, τα τιμόμενα πρόσωπα, αν ήμουν ακόμα πολιτικός, δηλαδή, με τι τσίπα θα κατέβαινα. Τέλος πάντων. Αλλά δεν είναι ο Σταδιώτης, με ρώτησε σήμερα ένας έβρεπης και μου λέει,
Πήγα λέει στη Θεσσαλονίκη με το ΣΕΡ 130, έκανα ένα μήνα δοκιμαστική παρέλαση. Τελικά πήρε η μάνα μου να με δει στη Θεσσαλονίκη, δεν με είναι να παρελάσω. Και το παιδάκι ήταν μόνο να κλάσω. Ειδικά στα 19 χρόνια παιδάκι. Εσύ πώς το εξηγείς. Του είπα αυτό το πράγμα ότι εσύ καλά έκανες και πεις γιατί η δουλειά σου είναι αυτή να τιμήσεις τους νεκρούς. Τώρα υπάρχει το κομμάτι απόδοσης τιμών. Δηλαδή η κοινωνία μας, εκτός από την μνήμη, την ιστορική μνήμη, ένα δηλαδή, έχει και ποιος είναι ο εκπρόσωπος, ο θεσμικός παράγοντας του κράτους. Δηλαδή εκεί πέρα υπάρχει ένας επίσημος, ο οποίος μπορεί να είναι πολιτικός, μπορεί να είναι οτιδήποτε, έτσι. Τον οποίο εσύ τον έχεις εκλέξει. Δημοκρατικά δεν θα έπρεπε να γίνει. Δεν θα έπρεπε, εντάξει, τι να κάνω, δεν θα έπρεπε να γίνει. Όμως και από την άλλη μεριά, χωρίς να το δικαιολογώ για να μην παρεξηγηθώ, υπάρχει λαϊκή οργή. Υπάρχει, το καταλαβαίνω, το καταλαβαίνω. Δεν καταλαβαίνω, δεν πρέπει να συγχαίρεται, δεν καταλαβαίνω γιατί πρέπει να γίνεται τότε. Από την άλλη μεριά όμως, επειδή υπάρχει φοβερή λαϊκή οργή, φοβούμαι πως και θα έχουμε και χειρότερα πράγματα. Δεν θέλω να. Δεν νομίζω. Δεν νομίζω. Δεν τι κάτε συγγνώμη. Να πάει να πει να πήγαινε στην 22 του Οκτωβρίου. Συγγνώμη να ρωτήσω κάτι. Δεν τιμά αυτό που πολέμησε για την εθνική του κυριαρχία όταν νιώθει ότι σήμερα δεν υπάρχει πάλι εθνική κυριαρχία. Εγώ νομίζω λοιπόν ότι επιλέξει εκείνη τη μέρα τιμώντα αντιθέτω. Είναι αυτό που λέει και όχι, ας πούμε, ένα παραπάνω επιλέγει τη μέρα. Το είπα ακριβώς. Όχι τυχαία. Είπα λαϊκή οργή, κυρία. Το είπα. Μα είναι και τιμή. Έχει δηλαδή αυτή. Είναι και τιμή σε αυτόν που σκοτώθηκε για την πατρίδα του. Να έρχεσαι εκείνη τη μέρα. Να το ξεκαθαρίσω λίγο. Αυτό που σκοτώθηκε για την πατρίδα θέλει να δει την πατρίδα ενωμένη. Λέω ότι ελεύθερη. Μισό λεπτό. Ελεύθερη. Να σταματήσω λιγάκι γιατί δεν είναι το πρόγραμμα. Εγώ θα πω την προσωπική μου αυτός που σκοτώθηκε για την πατρίδα του θέλει να δει την πατρίδα του, όρθια, ενωμένη. Τώρα, αν υπάρχει προδοσία, μπορεί και να υπάρχει. Να συμφωνήσω μαζί και εγώ μπορεί να το βλέπω κάπου, εντάξει, κάνω τίποτα. Λοιπόν, το διπλό. Το κουφό, μέχρι να δούμε κάτι εκείνης από πέρα. Αλλά λέω ότι εκείνη τη στιγμή πρέπει να διαχωρίσεις, να ελέγξεις την οργή σου, να έχεις τον αυτοέλεγχο, να μπορείς να πεις δηλαδή ότι όχι, προσοχή, η ιστορική μνήμη είναι άλλο πράγμα, η οργή είναι άλλο πράγμα. Εδώ όμως, αυτό που λέτε εσείς, είναι ζήτημα αυτοέλεγχου. Η οργή είναι τόσο μεγάλη, που θα βγαίνει ακόμα και σε αυτά τα αισθήματα. Θα βγαίνει ως οργή στις λαϊκές επαιτίους, στις ιστορικές επαιτίους, που είπε για το 17 Μαρτίου κάποιος, για το 25 Μαρτίου μπορεί να γίνει. Στις αρένες της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας όλες οι αμφισβητήσεις της αυτοκρατορικής κυριαρχίας κινήθανε από εκεί, από τις θεάματα και τις μονομαχίες. Τους έρθαν βέβαια από τη θεάμασα, έτσι επίσης τη ώρα, κάτι βγάζουν έτσι κάνα κολαράκι να δούμε λίγο εκεί πέρα. Μόνο περνάει η ώρα εκεί, φτώχεια, φτώχεια κυρία μου, φτώχεια. Αυτός είναι ο πολιτισμός, φτώχεια, μετριότητα, αθλειότητα. Αυτό δεν είμαστε εδώ για να πείσουμε. Εγώ πιστεύω και να το είπα και την άλλη χαρά να ψήσω ότι μέσα από αυτή την δοκιμασία που περνάει η κοινωνία μας, εγώ πιστεύω να προκύψει κάτι καλό. Γιατί δοκιμαστήκαμε αρκετά και μας έβαλε, έτσι μας έπληξε την τιμή στο σκοπό μας η κρίση, θα μας την τρίψει περισσότερο. Πάμε και ξυπνήσουμε. Γιατί είχαμε κινηθεί πάρα πολύ στον καταναλωτισμό, στο εύκολο, το αδερφισμό, την αδιαφορία για το συμπολίτη μας, την αδιαφορία για την κοινωνία μας, για τα πάντα. Δεν θέλω να κάνω ιστορικό κήρυγμα. Μπορεί να πιστεύω και να μην πιστεύω στη θρησκεία. Ο καθένας επιλέγει αυτό που θέλει. Είναι για μένα ζήτημα κοινωνίας. Έλεγα στην περαιτέρω κομμάτι κάτω πως είναι ζώο κοινωνικό. Δηλαδή έχει έμφυτο το συλλογικό αίσθημα. Το αίσθητο τη συλλογική διαβίωση. Πρέπει ο άνθρωπος, πιστεύω, να ξαναβρει τον δρόμο μέσα από την κρίση. Αν
δεν το βρει τώρα, τότε αρχίζω να αποκάμω ότι δεν ξέρω τι μπορεί να συμβεί. Πάντοτε βλέπετε για τους πολέμους μιλάμε πιο δυνατή. Ίσως και αυτός ο τύπος πολέμου που υπάρχει. Οικονομικός. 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 Άσχημα πάντοτε μια ρόλη. Λοιπόν, μια τελευταία ερώτηση. Έχει κάποια μια τελευταία ερώτηση.